Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τετάρτη βράδυ, 7 Ιουνίου. Τι έμειναν 18 μέρες για να ανοίξουν οι κάλπες. Το έχουμε ξεκαθαρίσει από εδώ. Όλοι πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Διακοπές έχουμε δυνατότητα να κάνουμε μετά, αφού πλέον βγει η κυβέρνηση. Διότι, φίλες και φίλοι, η κατάσταση πλέον έχει φτάσει στο απροχώρητο. Δεν μπορώ να καταλάβω σήμερα, θα σας πω κάτι το οποίο πρέπει να το πω. Πέθανε και ο τελευταίος καραγκιόζοπαίχτης, ο Θανάσης Σπυρόπουλος, σε ηλικία 93 χρονών. Δεν ξέρω αν έχουμε πλάνα από τον εθνικό μας καραγκιόζοπαίχτη. Ναι, για να βάλουμε λίγα, ρε παιδιά, έτσι, από τις παραστάσεις που έχουν αφήσει ιστορία. Τίποτα! Μη σκοτώνετε αθώες ψυχές, Πασά μου! Πασά μου, μην ακούτε τον Ιβέρ! Οι Έλληνες είναι γιαούρδες, είναι σκουλίκια! Ωραία, Ιουσούφ! Στην ΕΡΤ2 τη θυμάσαι, τα και πόσο ρε χρόνια, 11 χρόνια στην ΕΡΤ2 ήταν. Με τι αφορμή, ωραία! Δεν θυμάσαι. Ο Σουλτάνος μου είπε Σπαθάρι θυμάμαι. να μην Αυτός έπαιζε ο Σπυρόπουλος. κάνουμε κάτι κακό. Νεότερος, μετά τους Σπαθάρι. Έχουμε λόγο που θα τους σκοτώσουμε. Λοιπόν, Εκεί, Πασά μου, είναι ευκαιρία. ο Θανάσης ο Σπυρόπουλος με το γιο του τον Κώστα είχαν. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα, να είσαι καλά. Εσύ πρέπει να τα θυμάσαι καλύτερα από μένα, διότι ο Σπαθάρης ήταν πριν από τον. Είχε ξεκινήσει πολύ πριν. Ήταν Του 36 είναι γεννηθής. Ήταν ο συγχωρεμένος, σήμερα άφησε την τελευταία του πνοή. Ο Θανάσης μοιήθηκε προφανώς από το Σπαθάρη, έτσι, ο πρώτος διδάξας. Έκανε πάρα πολλά χρόνια και ξέρεις, όλο το θέατρο των σκιών ήταν εθνικά φτιαγμένο, για εθνικούς σκοπούς. Αν έβλεπες Πασά μου, Πολυχρονεμένε μου, δηλαδή ήταν ήρωες 21 είχε και τα λοιπά. Έτσι. Δεν ξέρω τώρα εάν αφήνουν πίσω τους. Ο γιος του Κώστας τώρα δεν ξέρω. Εντάξει, όσο μπορεί θα αντέξει αυτό. Ο Καραγκιόζης, ο μεγάλος πρωταγωνιστής αυτών των επεισοδίων, έγινε ένας λαϊκός ήρωας. Καμιά φορά λέμε κάποιον Καραγκιόζη, αλλά νομίζω τον υποτιμούμε τον Καραγκιόζη, διότι ο Καραγκιόζης ήξερε τι έλεγε, το έλεγε ωραία. Ένας πολύτεκνος, καχεκτικός, άνθρωπος που αγαπούσε την πατρίδα, το έθνος και που κόντραρε στους Τούρκους. Αυτές ήταν οι εποχές, αυτά ήταν που ήθελαν οι Έλληνες να ακούν και να βλέπουν. Εγώ που είμαι μεγαλύτερος από σένα και αρκετά μεγάλος πια, φορτωμένος με εμπειρίες, θυμάμαι τα μικρά μου χρόνια, που μας πήγαιναν οι γονείς ή πηγαίναμε λίγο αργότερα, έτσι, αρκετά παιδιά μαζί, στο θέατρο εκεί στο Περιστέρι, σε ένα μεγάλο ανοιχτό χώρο και παρακολουθούσαμε τις παραστάσεις που έκανε ο Σπαθάρης. Ας είναι ελαφρύ το κόσμο. Βέβαια. Και ο Σπυρόπουλος σπουδαίος. Να ευχηθούμε στους οικείους του. Σπουδαίοι. Τα συλληπιτήριά μας. Αλλά άφησαν πίσω τους. Άφησαν και καραγκιόζοπαίχτες πίσω τους. Βέβαια. Ολόκληρες ομάδες. Ολόκληρες ομάδες. Συνεχίζεται το θέατρο σκιών. Πάμε όμως στα σοβαρά. Στα πολύ σοβαρά θέματα. Από χθες, φίλες και φίλοι, ο Κυριάκος Μητσοτάκης έδωσε το στίγμα. Ή βγαίνουμε, είπε η Νέα Δημοκρατία, αυτοδύναμη κυβέρνηση, δυναμικά, για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας 4 χρόνια και απέναντι στα εθνικά θέματα τα οποία είναι πολύ σοβαρά και απέναντι στην οικονομία και απέναντι στα χάλια της δημόσιας υγείας, Μάκη, τα οποία καθημερινά και είμαστε από τους πρώτους εν μέσω προεκλογικής εκστρατείας που βγάλαμε, που σηκώσαμε τα θέματα της υγείας και είδες τι γίνεται εδώ πέρα τώρα. Δεν είδες, χθες δεν ήταν εδώ. Χθες δεν ήταν η κυρία Νεμοδουρά. Σήμερα πάλι τα ίδια. Είχαμε άλλο θέμα. Με μια κοπέλα 19 χρονών, έγκυο, η οποία έχασε τη ζωή της και αυτή και το μωρό. Τραγικό. Δηλαδή μέσα σε 20 ώρες χάθηκαν 3 ζωές. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι ανέλπιστο. Δεν μπορούσε να το φανταστεί κανένας. Σε ποια κατάσταση είμαστε τελικά. Και βέβαια ποιοι φταίνε. Ποιοι φταίνε. Όχι ο κόσμος ο απλός, Μάκη. Αυτοί που κυβερνούν το. Όχι βέβαια. Να χωρίσουμε, αν μου επιτρέπεις, καταρχήν καταθέτουμε όλοι μας, είμαι βέβαιος και εσύ και όλοι μας, τη συντριβή μας μπροστά στο χαμό των ανθρώπων αυτών.
δεν το συζητώ, και στον πόνο των οικογενειών τους, που είναι ανίποτος, αλλά είναι δύο ξεχωριστές περιπτώσεις. Τη μία που την αξιολογούσαμε χθες με την κυρία Ανεμοδουρά εδώ, στην ΚΟ, ήταν προφανές ότι λείπουν διασώστες και πληρώματα των ασθενοφόρων που υπάρχουν, που η ΚΟΣ έχει 4 και λειτουργεί το ένα, και αυτό με έλλειψεις. Εκεί είναι θέμα έλλειψης προσωπικού. Αν είναι θέμα χρημάτων για πρόσληψη προσωπικού, είναι ένα ζήτημα. Αυτό ισχυρίζονται κυρίως τα αντιπολιτευόμενα κόμματα. Εμείς χθες πασχίσαμε να δείξουμε και την πλευρά του ότι οι άνθρωποι, για να πηγαίνουν στα νησιά να κάνουν αυτή τη δουλειά, την θεάρεστη και την πάρα πολύ σημαντική για τη ζωή των ανθρώπων, πρέπει να έχουν κίνητρο. Είναι λειτουργήμα. Είπες εσύ ότι πρέπει εκτός από τους πολύ καλούς μισθούς να έχουν και στέγαση, να έχουν και άλλου είδους εξυπηρετήσεις για να μπορούν να πηγαίνουν εκεί και να μένουν εδώ στο Περιστέρι, στην Κυψέλη, στο Παγκράτη κλπ. Αυτή είναι μία πλευρά που αναδείξαμε χθες, και η άλλη πλευρά σε σχέση με το πρόβλημα της ΚΟ που έχει ασθενοφόρα αλλά δεν έχει προσωπικό, και η άλλη πλευρά που θίξαμε ήταν ότι πρέπει να προτιμώνται οι εντόπιοι από τους ενδιαφερομένους για πρόσληψη, γιατί άλλο πράγμα να με προσλάβει το ΑΣΕΠ και να με στείλει στο Δημότυχο, ενώ είμαι από τα Οδεκάνησα, και άλλο πράγμα να με προσλάβει και να με στείλει στα Οδεκάνησα. Μόνο ότι διαγωνισμοί, λέει, έχουν γίνει, αυτά άκουσα εγώ και σήμερα από το διοικητή του νοσοκομείου, τον κύριο Βασιλιάδη, ο οποίος κύριος Βασιλιάδης δεν είναι τωρινός. Ο κύριος Βασιλιάδης ήταν και υποδιοικητής, μάλλον αντιπρόεδρος του νοσοκομείου της Ρόδου. Ναι. Από το 2015 μέχρι το 2019. Τα είπαμε λοιπόν, αυτά χθες για την ΚΟ, Αντώνη, σου θυμίζω, που είναι λίγο μπερδεμένο σε σχέση με την στελέχωση των υπηρεσιών αυτών. Ναι. Σήμερα το τραγικό που συνέβη δεν έχει σχέση με έλλειψη προσωπικού. Θα μου επιτρέψεις, άλλα άκουσα εγώ από τον πρόεδρο του εργαζομένου του ΕΚΑΒ. Από εισαγγελέα, επαναλαμβάνω, με τη συντριβή μας, να την έχουμε καταθέσει ήδη μπροστά στο χαμό της κοπέλας με το παιδάκι στην κοιλιά. Εδώ είναι αν πράγματι καθυστέρησε να πάει το ΕΚΑΒ, γιατί υπάρχουν ασθενοφόρα και προσωπικό εδώ στην Αθήνα. Εγώ τι άκουσα, Μάκη, από τον πρόεδρο του εργαζομένου του ΕΚΑΒ, και δεν το βγάλα μόνο και μόνο επειδή το έχει πει ο άνθρωπος 10 φορές σήμερα. Λοιπόν, 44 ασθενοφόρα κινούνται όλο το 24ωρο, έπρεπε να είναι, λέει, 82, κινούνται 44. Μάλιστα. Τη συγκεκριμένη στιγμή, εδώ διείστανται οι απόψεις. Οι συγγενείς της κοπελιάς, της 19χρονης, η οποία έχασε τη ζωή της στο κορίτσι, είπαν ότι το πρώτο τηλεφώνημα έγινε 10 και 24 πρώτα λεπτά. Ο θείος της που μίλησε. 10 και 24. Το ΕΚΑΒ ισχυρίζεται ότι έγινε 11 παρά 10 το πρώτο τηλεφώνημα. Αυτά όλα θα τα δείξει η προανάκριση. Διότι θα ανοίξουν, έτσι. Έχει ασχοληθεί η εισαγγελέας. Έχει ασχοληθεί, ναι. Για πάμε να δούμε λίγο, σε παρακαλώ. Να προκύπτουν και ποινικές ευθύνες. Προφανώς. Διότι ελέγχθη από υπεύθυνα χείλη ότι αφού έγιναν, είτε νωρίς είτε αργότερα, αφού έγινε η ενημέρωση του ΕΚΑΒ, τα στοιχεία, λέει το ΕΚΑΒ, που δόθηκαν για μια ζαλάδα της κοπέλας, δεν αξιολογήθηκαν ως σοβαρά. Και ποιος είναι να αξιολογήσει ζαλάδα? Δεν το ξέρω. Αυτό το βρει ο εισαγγελέας, γιατί εδώ, εάν δεν αξιολόγησαν σωστά την κατάσταση της εγκυμονούσας κοπέλας, τότε έχουν ποινικές ευθύνες. Εδώ, Μάκη, πρέπει να πούμε το εξής, διότι τα πληρώματα του ΕΚΑΒ έχουν άδικο τώρα. Όταν παίρνει τηλέφωνο κάποιος, δεν έχει να κάνει. Ποιος το αξιολογεί? Ο οδηγός, ο γιατρός. Δεν πρέπει να υπάρχει ειδικός στο κέντρο. Στο κέντρο υπάρχουν γιατροί. Και όταν είναι έγκυος η κοπέλα και έχει πάρει 5 φορές τηλέφωνο, γιατί εδώ πέρα μιλάμε. Αντώνη, σου λέω προφανώς. Ναι, αλλά λέει έχουμε πάρει 3-4 φορές τηλέφωνο. Ωραία, τι να κάνω τώρα εγώ? Όχι, δεν να κάνεις τίποτα. Πήρανε τηλέφωνο οι άνθρωποι και δεν έγινε σωστή. Για να δούμε το βίντεο. Να δούμε το βίντεο. Από τον όποιο γιατρό ασχολείται. Ωραία, να ξεκινήσουμε με αυτό. Για πάμε. Η κοπέλα ήταν μικρή, 18 χρονών, έγκυος. Σε λίγες μέρες μπαίνει ένα το μήνα. Ήταν έτοιμο να γεννήσει. Και έχει γίνει το λάθος, έχει γίνει από την αρχή. Είχαμε καλέσει το ασθενοφόρο 9 και 24. 10 και 24. 6 ώρα το πρωί ξύπνησε κανονικά. Μετά από μία ώρα, 2 ώρες, 8 η ώρα, παίρνει τον άντρα της τηλέφωνο. Τους λέει δεν είμαι καλά. Πονάει η κοιλιά της. Έτσι.
Πάει ο άντρας της με την αδερφή της, βλέπουνε, ιδιοποιήσουν τον ασθενοφόρο, 10 και 24 λεπτά, δεν ήρθε. Όχι μόνο ένα τηλέφωνο, δεκάδες τηλέφωνα, μέχρι το τελευταίο ήταν 1 και 14 πρώτα λεπτά το τελευταίο τηλέφωνο στο ΕΚΑΒ. Άρχισε το ασθενοφόρο να έρθει. Το ασθενοφόρο ήρθε 1:30. Το φέρανε εδώ με ανάσα. Όχι νεκρή, με ανάσα. Μάλλον με παλμούς. Μάλλον στο τελευταίο της, αλλά αυτό δεν το ξέρουμε και ακριβώς. Οι γιατροί ξέρουν. Εδώ υπάρχει και γυναικολόγος. Εσείς πώς το ξέρετε ότι ήρθε εδώ με παλμούς, την είδατε? Αφού ήρθε ζωντανή. Ήρθε ζωντανή. Μάλιστα. Εδώ τώρα, πρόσεξε. 10 και 24, μα και μην κοιτάς που είναι ξένο παιδί. Πες ότι ήταν το δικό μας το παιδί να χτυπήσω ξένο. Μα δεν το συζητώ τώρα. Για κάτσε καλά. Παίρνεις 10 και 24 και λέει το κορίτσι, μπαίνει στον 1 μήνα. Έχει πρόβλημα. Και τους ξαναπαίρνουν άλλες 4 φορές από 2 τηλέφωνα. Πρόσεξε τώρα. Με το ίδιο όνομα. Την ίδια διεύθυνση. Τι πάει να πει αξιολογώ. Και από ό,τι κατάλαβα, τους είπανε λέει, σε κάποια στιγμή δεν έχουμε και λέει διαθέσιμο ασθενοφόρο. Αυτά όλα θα τα βρει βεβαίως. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να λέμε συνέχεια θα τα βρει η δικαιοσύνη. Στην Αττική δεν μπορούμε να λέμε δεν έχουμε ασθενοφόρο. Θυμίζω ότι στην περίοδο πριν από τα μνημόνια, στην περίοδο της κυβέρνησης του Γιώργου Παπανδρέου, δεν έχει σημασία το όνομα, μεταξύ των άλλων είχε δημιουργηθεί στο ΕΚΑΒ και μια ομάδα αντίστοιχη με τη Δίας, ομάδα με μηχανές, που σε επίγοντα περιστατικά, εάν δεν προλάβαινε για λόγους κυκλοφοριακούς να πάει το ΕΚΑΒ, πήγαινε μηχανή. Τώρα υπάρχει. Λειτουργούν τώρα. Δεν ξέρω, αλλά γιατί δεν πήγε λοιπόν μηχανή. Με μηχανές. Αλλά δεν ξέρω πώς είναι. Υπάρχουν ευθύνες που πρέπει να βρεθούν. Υπάρχουν ευθύνες. Αυτό όμως που τρελαίνει κάποιον, κυρίες και κύριοι, είναι όταν έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ ή όταν έρχεται η αντιπολίτευση γενικότερα και κάνει σπέκουλα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Στο θάνατο δεν κάνουμε σπέκουλα. Γιατί τι κάνατε στα προηγούμενα χρόνια, φτιάξατε τίποτα δηλαδή? Αφήσαμε, λέει, ήταν η κυρία Λινού. Η κυρία Λινού είναι καθηγήτρια της ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου και πολύ καλή. Αθηνών. Βέβαια. Ήταν επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ και πήγε στην ΚΟΚ χθες και λέει: κατάσταση πώς είναι εδώ. Για μισό λεπτό, κυρία Λινού. Και εσείς δεν είσαστε κυβέρνηση 4,5 χρόνια. Κάνατε τίποτα για αυτά τα νοσοκομεία? Δηλαδή είχαν παντρωθεί και ξαφνικά φύγανε κόσμος. Ορίστε, κυρία Λινού. Έχει και τη ΜΚΟ της. Αβοηθήσει και η ΜΚΟ της, κυρία Λινού. Λίγο η πρόληψη σε αυτή. Γι' αυτό το πράγμα είναι οι κυβερνητικές οργανώσεις. Λοιπόν, πήγε ο ΣΥΡΙΖΑ εκεί πέρα να κάνει τι τώρα? Να πει ότι αφήσανε συντρίμμια, λέει η Νέα Δημοκρατία. Ωραία, συντρίμμια. Και ο ΣΥΡΙΖΑ τι άφησε? Και πιο πριν το ΠΑΣΟΚ τι άφησε? Και πιο πριν η Νέα Δημοκρατία τι άφησε? Και τώρα ο Μητσοτάκης τι αφήνει? Δηλαδή, όλοι ο ένας θα ρίχνει στην πλάτη του αλλού. Ακριβώς αυτό κάνουν. Ναι, αλλά ο κόσμος πεθαίνει. Βέβαια. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει, Μάκη, ξέρεις τι είναι? Λες και εδώ πέρα είναι. Ποιος είναι ο τυχερός σήμερα που θα χάσει τη ζωή του? Δηλαδή τι? Θα πάρουν 10 άτομα τηλέφωνο, θα μπορέσουν να εξυπηρετήσουν τα 2, δηλαδή από τους άλλους 8, ποιος ζει, ποιος πεθαίνει. Αυτό είναι τώρα. Η πραγματικότητα είναι ότι η περίοδος των μνημονίων, να το πω έτσι, που επέβαλε στη χώρα μεγάλες περικοπές, έβλαψε κυρίως τους τομείς της υγείας και της παιδείας, γιατί εκεί έπρεπε να δίνει το κράτος και περίσσευμα ακόμη, για να έχουμε ακόμη και όταν δεν χρειάζεται ασθενοφόρο να υπάρχει ασθενοφόρο να περιμένει, και εκεί οι περικοπές κάνανε ζημιά ζωής. Πόσες φορές έχουμε πει, και ζημιά υγείας. Πόσες φορές έχουμε πει ότι δεν έπρεπε να εφαρμοστεί κανένα μνημόνιο στον τομέα της υγείας? Δεν μπορούσε η χώρα να επιλέξει πού θα εφαρμοστεί. Δηλαδή τους ενδιαφέρει τους Γερμανούς, αν θα πεθάνουν οι Έλληνες? Όχι. Δεν συμφωνώ μαζί σου. Τα μνημόνια επιβλήθηκαν από τους δανειστές. Στους δανειστές προσέφυγε η χώρα με 1, με 2, με 3 κυβερνήσεις, 3 μνημόνια φάγαμε. Στους διεθνείς τοκογλύφους. Ναι. Αυτούς. Ναι, αλλά οι οποίοι μας ανοίξαν τα σαγόνια και μας τρώγανε. Να το πω. Ναι. Επέλεξε η χώρα να πάει σε αυτούς. Ναι. Δεν ήρθαν μόνοι τους. Ναι, ρε Παπανδρέου. Όχι, ο Γιώργος ο Παπανδρέου επέλεξε. Ωραία, οι άλλοι που ήρθαν μετά τι κάνανε? Δεν φέραν δεύτερο. Άλλο αυτό πάλι. Σαμαράς δεν έφεραν δεύτερο. Βεβαίως. Τσίπρας δεν έφερε τρίτο. Βεβαίως. Σε όλες τις περιπτώσεις λοιπόν το λέω. Γιατί όλοι τα ίδια ήταν. Η χώρα ζήτησε από τους δανειστές δάνειο. Δεν ήρθαν μόνοι τους να δώσουν. Και αυτοί. Αντώνη μου, σε παρακαλώ, άσε να το πω. Και αυτοί οι δανειστές, το κογλύφι όπως τους λες,
επέβαλαν όρους στη χώρα, μεταξύ των οποίων θα δίνετε εκεί αυξήσεις, εκεί δεν θα δίνετε, εκεί θα κάνετε, εκεί δεν θα κάνετε. Μα παντού κόψανε, ρε Μάκη. Κόψαν τα πάντα. Τα πάντα. Από συντάξεις μέχρι υγεία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η χώρα χρεοκόπησε. Και γι' αυτό φταίνε όλες οι κυβερνήσεις μας. Αυτό λέω. Λίγο και εμείς. Δεν ξέρω αν φταίει ο ελληνικός λαός. Ο ελληνικός λαός δεν είναι πάγκαλος, εμείς τα φάγαμε. Όχι, δεν φταίει ο ελληνικός λαός. Ότι ο λαός. Εσύ δεν φταίει, φταίω εγώ, δεν φταίω εγώ. Να σου πω, ο λαός περιλαμβάνει και εκείνους τους πολίτες που δεν πολύ καταλαβαίνουν από αυτά και ασφαλώς δεν φταίνε καθόλου. Περιλαμβάνει και πολίτες που έχουν κάποιες γνώσεις, οι οποίοι όμως όλα τα προηγούμενα χρόνια πριν από τα μνημόνια βολεύονταν να περνάνε καλά με δανεικά. Ωραία. Διότι δανεικά έπαιρνε η χώρα και έβαζε στα ταμεία των συντάξεων για να παίρνουν συντάξεις. Ναι, και τώρα τι κάνουν δηλαδή. Τώρα τους κόψανε τίποτα. Τους κόψανε. Ναι, και τώρα μα πάλι δανεικά παίρνουμε. Δάνεια παίρνουμε για να ζούμε. Τα δάνεια που πήραμε, Αντώνη μου, αυτή τη φορά, ενώ εκείνα που τα παίρναμε χωρίς μνημόνια, τα πριν, αυτά που πήραμε τώρα, όταν η χώρα χρεοκόπησε, είχαν μνημόνια. Τα μνημόνια είναι οι όροι. Άλλο η δανειακή σύμβαση, οι όροι. Κύριε, για να σου δώσω 100 δις, αυτά που πήρε η χώρα, πόσα πήρε, θα κόψεις αυτά. Θα κάνεις αυτά. Μα δεν θέλω να κόψεις αυτά. Δεν θα πεις εσύ τα κόψεις, εγώ θα πω ότι τα κόψεις. Αυτό. Υποεπιτροπία μπήκε η χώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μπήκε η υποεπιτροπία και παραμένει η επιτροπία για τα λιγότερο, αλλά πάντως ναι, παραμένει. Πάμε τώρα. Αυτή τη στιγμή έχουμε 400 και δισεκατομμύρια δημόσιο χρέος. Ναι. Έχουμε ιδιωτικό χρέος πάνω από τα 410 δις. Ναι. Άρα πού πάμε. Όταν μπήκαμε στα μνημόνια, είχαμε 300 και 12,5 δις ιδιωτικό χρέος. Να σου πω τη γνώμη μου. Μπορεί να μην είναι σωστή, αλλά ας ακουστεί. Έχεις εσύ ένα δάνειο στην τράπεζα 100.000 ευρώ. Ναι. Εσύ. Το οποίο εξυπηρετείται, θα μου πεις. Βεβαίως. Και εγώ έχω ένα δάνειο 20.000 ευρώ. Εγώ δεν μπορώ να το εξυπηρετήσω και μου παίρνουν το σπίτι. Εσύ μπορείς και εξυπηρετείς τις δόσεις και δεν σου παίρνει το σπίτι. Αυτό που λες είναι για το κράτος τώρα ή για τον πολίτη? Και για τα κράτη όταν χρεοκοπούν και για τους ιδιώτες. Μα μας χρεοκοπήσανε ό,τι ώρα θέλουν. Οι οίκοι, αυτοί οι περίεργοι οίκοι. Αυτοί οι οίκοι είναι εκείνοι από τους οποίους δανειζόμαστε. Έτσι ακριβώς. Γιατί δανειζόμαστε? Άρα, γιατί δεν παράγουμε τίποτα. Δεν παράγουμε τίποτα και αντί να βάλουμε ένα εσωτερικό δικό μας μνημόνιο, όπως κάναν άλλες χώρες, και να πούμε παιδιά ή θα κάνουμε αυτές τις περικοπές ή πάμε στο Δουνουτού. Εμείς πήγαμε στο Δουνουτού για να μην κάνουμε περικοπές. Πάμε να δούμε καταρχάς τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί εδώ πέρα. Θα τρελαθούμε τελείως. Ο καθένας λέει τα δικά του. Πάμε να δούμε. Ποιον θα δούμε, παιδιά, την κυρία Τσαπανίδου. Για πάμε να δούμε την κυρία Πόπη, η οποία τώρα έχει γίνει εξπέρ. Μία γυναίκα στην ΚΟ πέθανε γιατί δεν υπήρχαν οδηγοί για τα ασθενοφόρα του νησιού. Λίγες ώρες μετά, άλλη μια τραγική είδηση μας συγκλονίζει όλους. Μια κοπέλα στη Νέα Μάκρη, 19 ετών, έγκυος, έφυγε από τη ζωή μαζί με το αγέννητο μωρό της λόγω καθυστέρησης ασθενοφόρου, όπως καταγγέλει η οικογένειά της. Δεν το χωρά ανθρώπινος νους εν έτη 2023 να χάνονται συνάνθρωποι μας με αυτόν τον τρόπο. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας άφησε πίσω τη συντρίμμια στο ΕΣΥ. Και αυτή η σκληρή και αμήλικτη πραγματικότητα οφείλει να μας κινητοποιήσει άμεσα. Η χώρα χρειάζεται ένα καλύτερο δημόσιο σύστημα υγείας που να ανταποκρίνεται στις αυτονόητες ανάγκες όλων των ανθρώπων. Μάλιστα. Κυρία Τσαπανίδου, έχει απόλυτο δίκιο η κυρία Τσαπανίδου, εάν η χώρα δημιουργήθηκε εδώ και 4 χρόνια. Προηγουμένως τα 4 του ΣΥΡΙΖΑ. Προηγουμένως τα άλλα 4 του Σαμαρά Βενιζέλου, τα 2. Προηγουμένως τα άλλα 4 του Πασόκ. Προηγουμένως τα άλλα 4 του Καραμαλή. Δεν μπορούσαν να φτιάξουν το σύστημα υγείας το οποίο δημιούργησε ο γεννηματάς. Μα το καταστρέψανε, Μάκη. Τι να φτιάξουν από το 11 και μετά καταστράφηκε. Άρα χρειάζεται όλοι να υποστούν την βάσανο της ετυμηγορίας του ελληνικού λαού. Και αυτό γίνεται στις εκλογές, δεν είναι δικαστήριο, είναι εκλογές, στις οποίες εκλογές βγάζουν πότε τον ένα, πότε τον άλλον και οι άνθρωποι πεθαίνουν. Για αυτή είναι η πραγματικότητα. Και τον Γιώργο τον Καράμερο. Ο Γιώργος, συνάδελφος. Ναι. Σήμερα με τραγικό τρόπο για την Ανατολική Αττική αναδεικνύεται και από την Νέα Μάκρη με το θάνατο της 19χρονης εγγύου και του μωρού της η ανάγκη για ενίσχυση της δημόσιας πρωτοβάθμιας περίθαλψης των κατοίκων των περιοχών μας. Υποστελέχωση του ΕΚΑΒ, έλλειψη νοσοκομείου στην Ανατολική Αττική, μολονότι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ μετά την καταστροφή στο Μάτι δρομολόγησε
σχέδιο δημιουργίας του που εγκατέλειψε η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Η Ανατολική Αττική αναπτύσσεται πληθυσμιακά, αλλά έχει υποδομές άγωνης γραμμής. Χθες Ικός, σήμερα η Νέα Μάκρη. Όταν τα θέταμε εμφατικά προεκλογικά στον πολιτικό διάλογο, μας κατηγορούσαν για τοξικότητα και ότι τα βλέπουμε όλα μαύρα. Εντάξει. Εάν χτες δημιουργείται το ελληνικό κράτος, έχει δίκιο και απόλυτο ο συνάδελφος. Είχε, λέει, προγραμματίσει το. Όχι, είχε δρομολογήσει. Παραμύθια της Χαλιμάς. Το δρομολογό, δεν ξέρω αν παραμύθια. Το δρομολογό. Εγώ δεν ήμουν στην Ανατολική Αττική, τι έκανα. Ωραία. Το δρομολογό σημαίνει το τελειώνω. Σε πόσο το τελειώνω. Καλά. Όχι σε 6 μήνες, αλλά σε 4,5 χρόνια μπορώ να το τελειώσω. Γιατί λοιπόν δεν το τέλειωσαν εκείνοι? Γιατί δεν το τέλειωσαν αυτοί. Ο ΣΥΡΙΖΑ κατηγορεί τη Νέα Δημοκρατία, η Νέα Δημοκρατία το ΣΥΡΙΖΑ και αυτό το αυτή είναι η καραγκιόζοπαίκτες που φωνάζω. Μα και οι καραγκιόζοπαίκτες πραγματικοί. Πάμε να ακούσουμε και το Βαρουφάκη, το Γιάννη Μενανή, ο οποίος κατηγορεί τώρα τον Τσίπρα βέβαια για τα μνημόνια και τα λοιπά και τους πάντζες τα πάντα. Για πάμε. Είναι το υπερταμείο. Η Τρόικα έδωσε εντολές στον Τσακαλώτο και στον Τσίπρα να φτιάξουν ένα, λέει, super fund. Super fund. Λες και είναι Superman. Έτσι. Και στο οποίο, λέει, θα βάλουν, λέει, όλη τη δημόσια περιουσία. Ό,τι δεν έχουν ξεπουλήσει ήδη. Εντάξει, αυτό από μόνο του δεν είναι τραγικό. Φτιάχνεις έναν υποτιθέμενο δημόσιο φορέα που βάζεις όλη τη δημόσια περιουσία μέσα. Ναι, σε ποιον δίνεις τα κλειδιά? Έχει έναν πρόεδρο που τον διορίζει η Τρόικα. Και έχει έναν αντιπρόεδρο που τον διορίζει η Τρόικα. Και έχει ένα καταστατικό που λέει ότι χωρίς τον αντιπρόεδρο και χωρίς τον πρόεδρο δεν παίρνετε καμία απόφαση. Με άλλα λόγια, είμαστε η μοναδική χώρα στον πλανήτη που στην ιστορία της ανθρωπότητας επισήμως, με απόφαση, με ψήφο, με νομοθέτηση της Βουλής μας, της Βουλή τους δηλαδή, έτσι, της πλειοψηφίας τους, των μνημονιακών κομμάτων, παραδώσαμε τα κλειδιά σε όλη τη δημόσια περιουσία σε ξένες δυνάμεις. Αυτό δεν το έκανε ούτε η Βέρμαχτ. Αυτή είναι η αλήθεια. Είτε τον συμπαθεί κανείς είτε όχι, ο Βαρουφάκης σε αυτό που μόλις είπε έχει απόλυτο δίκιο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η αλήθεια. Παραδώσαμε τα κλειδιά στους δανειστές. Και τελείωσε η ιστορία. Όποτε θέλουν μπορούν να κατάσχουν να οποιοδήποτε ασημικό της χώρας, εάν δεν πληρώνουμε. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματικότητα. Εδώ η αλήθεια είναι αυτή, κυρίες και κύριοι. Δεν έχει στα χέρια του ελληνικός λαός από την περιουσία την οποία μας αφήσανε οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας, δεν έχουμε τίποτα στα χέρια μας. Συμφωνείς, Μάκη? Έτσι. Όλα βρίσκονται στα χέρια των διεθνών τοκογλύφων. Αυτών των αρπακτικών, τους οποίους μας έφερε εδώ ο Γιωργάκης ο Παπανδρέου. Δεν τους έφερε μόνο ο Γιωργάκης. Είπα, μας έφερε εδώ ο Γιωργάκης ο Παπανδρέου. Δεν τους έφερε μόνο ο Γιωργάκης. Κοίταξε, δεν κάνω τον απολογητή του Παπανδρέου τώρα. Αυτός ήταν κυβέρνηση τότε. Ναι. Αυτός πήγε στο Καστελόριζο. Στα χέρια του έσκασε. Αλλά το πρόβλημα είχε δημιουργηθεί πολλά χρόνια πριν. Φταίνε όλοι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ξέρω ποιος το έφερε. Και τι σημασία έχει? Τι σημασία έχει? Το έφερε εκείνος στο οποίο τα χέρια έσκασε. Μην αγχώνεσαι. Όχι, δεν αγχώνομαι καθόλου. Αλλά λέω να είμαστε δίκαιοι. Εγώ είμαι πολύ δίκαιος. Ο διεθνής τοκογλύφος λοιπόν, ο οποίος δεν περίμενε τον Παπανδρέου. Μόλις μπήκε μέσα και βούτυξε τα κλειδάρια, άρχισε και άνοιγε την πόρτα. Βλέπει από μέσα ένα Σαμαρά, ο οποίος έλεγε: εγώ είμαι μακριά από τα μνημόνια. Έλα εδώ, αγόρι μου, μπες και εσύ στο κλουβί, με τις χοντρές, κρακ, πάρε μια σφαλιάρα, υπέγραψε μνημόνιο. Μάλιστα, κυρία μου. Μόλις ο Τσίπρας άρχισε και έκανε τον επαναστάτη, έλα εδώ, επαναστάτη του γλυκού νερού, για μπες και εσύ μες στο κλουβάκι. Μπαίνεις στο κλουβάκι, υπογράφεις. Μα σας παρακαλώ, εγώ είμαι αριστερός. 2 σφαλιάρες αυτός, 17 ώρες στη Γερμανία, στις Βρυξέλλες, θυμάσαι στο Στρασβούργο. 17 ώρες. Του κάναν τα αυτιά σαν το λαγωνικό. Υπέγραψε και αυτό το μνημόνιο. Και παρέδωσε και όλη την περιουσία του ελληνικού λαού, όλο τον πόνο, το μόχθο και τον υδρότα και το αίμα του Έλληνα από χρόνια τώρα. Τα παρέδωσε όλα στους διεθνείς τοκογλύφους. Και τώρα τι κάνουμε? Καθόμαστε και κλαίμε πάνω στα αποκαΐδια. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αντί να πούμε πώς θα γίνουμε δυνατοί, λέμε κουταμάρες και καραγκιόζάκια είμαστε γενικώς. Αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, και πάμε τώρα προεκλογικά. Έχει πλέον φουντώσει η πολιτική αντιπαράθεση. Πάλι.
Πάνω εκεί που πήγανε να ξεκινήσουν να μιλάνε για τα θέματα τα οποία απασχολούν την καθημερινότητα, τα νέα παιδιά, πώς θα παντρευτούν, πώς θα μεγαλώσουν, πώς θα κάνουν οικογένειες, πώς οι μισθοί θα μεγαλώσουν λίγο, πώς θα πάρουν, αδερφέ, κάτι. Πώς. Πρωτογενής τομέας, 0. Δευτερογενής τομέας μεταπίεση, βιομηχανία, 0. Τριτογενής τομέας, λέμε μπράβο, έχουμε τριτογενή, γίναμε τα γκαρσόνια της Ευρώπης. Έχουμε τουρισμό. Ναι. Καλά, φέτος η Μύκονος να μην πάει κανένας ούτε στη Μύκονο ούτε στη Σαντορίνη. Και να μην πηγαίνει κανένας, να μην είμαστε κορόιδα. Να γυρίσουμε την πλάτη όλοι σε αυτούς οι οποίοι είναι σχροκερδείς. Το έχουμε κάνει ένα καφέ, λέει 10-15 ευρώ. Μια μπύρα στη Μύκονο 20 ευρώ. Και ποια είναι η Μύκονος? Ξέρετε πόσα νησιά και νησίδες υπάρχουν? Συμφωνείς, Μάκη μου? Ωραιότατα νησιά. Πήγαν όλοι στη Μύκονο. Πήγε το Cape Pride, εκεί να πάνε όλοι. Όλοι εκεί. Χτίσανε, κοντεύει να χτίσουν και τη θάλασσα κιόλας. Πάει, λέει, ανοίγεις μια σαμπάνια 200.000 ευρώ. Τι λέτε ρε, τι λέτε ρε. Ποιο κοροϊδεύετε? Κανένας λοιπόν να μην πάει. Κανένας. Ούτε στη Μύκονο ούτε στη Σαντορίνη. Μην παθαίνετε τίποτα. Έχει τόσα ωραία νησιά η πατρίδα μας. Τόσα ωραία μέρη. Και θα τρώτε και θα πίνετε στους λογικούς. Στους παλιανθρώπους θα τους γυράτε την πλάτη. Εκεί να πεθάνουν στην πείνα. Έχουν πρόβλημα. 20% κάτω το Μάιο η Μύκονος και η Σαντορίνη. Δεν παθαίνουν τίποτα με 20%. Ωραία. 100%. Μα βγάζει ένα εκατομμύριο τη μέρα, 20% τι να λέει. 100%. Εντάξει. Και να πηγαίνει και η εισαγγελία σαν και αυτόν που είναι τώρα. Ναι. Ο οποίος έχει κατεβάσει τα αυτιά. Έχουμε μάθει. Εκβιάζουμε, βρίζουμε. Έχουμε και τα σκυλάκια μας, τα κανείς, εκεί που τους δίνουμε ένα μεροκάματο και αρχίζουν και βγαίνουν στην τηλεόραση και λένε τα δικά τους. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτή είναι δυστυχώς. Παιχνίδια λοιπόν. Ξαφνικά η βόμβα Μητσοτάκη. Οπ, βγήκε χθες στην ΕΡΤ. Πού βγήκε, ποιο, στην ΕΡΤ δεν ήταν, μου φαίνεται χθες. Για πάμε να δούμε, παρακαλώ πάρα πολύ, τι είπε ο Μητσοτάκης για το τι θέλει από εδώ και πέρα. Τι πρέπει να γίνει. Σου λέει, κύριε, πρέπει να γίνει κυβέρνηση, γιατί εδώ πέρα έχουμε καταντήσει να μην υπάρχει κυβέρνηση. Φωνάζουν όλοι, λέει το Πασόκ. Εγώ, λέει, θέλω να γίνω μια αξιόπιστη αντιπολίτευση. Αυτό δεν λέει, Μάκη, του Πασόκ? Ναι. Τι αξιόπιστη αντιπολίτευση? Εδώ δεν έχεις κυβέρνηση. Αντιπολίτευση θα γίνεις. Κάτσε να φτιάξουμε πρώτα κυβέρνηση. Για να πάμε ακούσουμε το Μητσοτάκη τι είπε. Αυτό λοιπόν εμείς ζητούμε μια ισχυρή αυτοδυναμία για σταθερή κυβέρνηση που να μπορεί να υλοποιεί τις μεγάλες αλλαγές. Δεν κλείσαμε εμείς την πόρτα στο Πασόκ. Το Πασόκ έρχεται και σήμερα και λέει ότι και 149 βουλευτές να έχετε, αποκλείεται εγώ να συμπράξω. Γιατί θέλονται και καλά να είμαι στην αντιπολίτευση. Αποποιούμε δηλαδή τις ευθύνες να συμμετέχω στη διακυβέρνηση της χώρας, διότι το μόνο το οποίο με ενδιαφέρει είναι να διεκδικήσω τα πρωτεία στην κεντροαριστερά. Θυμίζω στους πολίτες μας ακούνε ότι ψηφίζουμε για κυβέρνηση και όχι για αντιπολίτευση, επειδή έχω αποκλείσει κατηγορηματικά οποιαδήποτε σύμπραξη με κόμματα και κομμωτίδια στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Ένα τέτοιο σενάριο νομοτελειακά, κύριε Κουβαρά, θα μας οδηγούσε σε εκλογές τον Αύγουστο. Γι' αυτό λοιπόν εμείς ζητούμε. Ακόμα και. Τι καταλαβαίνεις, τι καταλαβαίνει ο κόσμος, τι πρέπει να καταλάβει ο κόσμος. Στις προηγούμενες εκλογές, ο κύριος Μητσοτάκης τώρα, από τη θέση στην οποία τον έβαλε ο ελληνικός λαός με την ψήφο του, πιέζει. Στις προηγούμενες εκλογές επίεζε λέγοντας εγώ προσφέρω σταθερότητα, οι άλλοι είναι ένα τουρλουμπούκι που δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Βγήκε αυτό, του βγήκε αυτό. Τώρα πιέζει λέγοντας ή θα με κάνετε αυτοδύναμο ή μπορεί να πάμε και στις τρίτες εκλογές και σε τέταρτες. Γιατί το Πασόκ με το οποίο θα μπορούσα να συγκυβερνήσω δεν θέλει, ούτε και αν μου λείπει εμένα μία έδρα. Αφού δεν θέλει το Πασόκ και ο ΣΥΡΙΖΑ βέβαια ούτε συζήτηση κάνει για κάτι τέτοιο, το ΚΚΕ είναι από χέρι εκτός τέτοιων διαπραγματεύσεων, με τα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας κόμματα ή κομματίδια όπως τα είπε εγώ δεν συμπράττω, άρα νομοτελειακά θα πάμε σε άλλες εκλογές. Αυτό δεν το είπε τυχαία κάτι γνώμη ο κύριος πρώην Πρωθυπουργός και μέλλον εάν του έρθουν καλά τα πράγματα, το είπε πιέζοντας τον κόσμο των ψηφοφόρων, παιδιά, ή ελάτε δώστε μου πάλι 40 ή θα πάμε στις τρίτες εκλογές. Για μισό λεπτό τώρα να τα πάρουμε τα πράγματα. Ναι. Σωστό ήταν αυτό εννοούσε. Αυτό εννοούσε. Όμως λέει το εξής. Το Πασόκ το εξηγεί κιόλας. Ναι, ναι. Και 149 λέει και 150 ναι, να το δήλωσε ο κύριος Ανδρουλάκης. Ναι. Το δήλωσε. Ωραία. Αποποιείται την ευθύνη ο κύριος Ανδρουλάκης. Ναι. Άρα δεν πρέπει να γίνει κυβέρνηση στην Ελλάδα.
Ερώτηση σου κάνω εσένα. Ποιος διαφωνεί? Όχι σε σένα, δεν την κάνω σε σένα, την κάνω σε όλο τον κόσμο. Ποιος διαφωνεί? Πρέπει να γίνει κυβέρνηση, να έχουμε την επόμενη μέρα κυβέρνηση. Φυσικά. Διότι έτσι πως πάμε, Μάκη μου, σε λίγο δεν θα μπορούν να δοθούν οι συντάξεις. Δεν παράγουμε. Ξέρεις πόσα. Καταρχάς, 500.000 ευρώ είναι κάθε φορά που κάνουμε εκλογές. Τόσο κοστίζουν, ίσως και παραπάνω. Μάλιστα. Άρα, 3 εκλογικές αναμετρήσεις, 1,5 εκατομμύριο για πλάκα. Πάει αυτό. Το εμπόριο. Δεν είναι για πλάκα όταν ασκεί ο κόσμος το υπέρτατο δικαίωμά του. Όχι. Μία φορά. Όχι συνεχόμενα. Εάν χρειαστεί να πάει 3, θα πάει 3. Μισό λεπτό. Και άμα πάει 4. Μισό λεπτό. Το 89 με 90, πόσες γίνανε για να έρθει στους 151? 3 γίνανε. Ωραία. Γιατί τότε ήταν καλό και δεν τώρα ήταν καλό κακό? Και τότε. Λέω ότι δεν το θέλει κανείς. Ούτε εσύ, ούτε εγώ, ούτε οι περισσότεροι από αυτούς που μας βλέπουν και μας ακούν. Εάν όμως δεν μπορεί να συμφωνήσει κανένας με κανέναν, τι θα κάνουμε? Θα πάει και σε άλλες εκλογές. Εκεί πιέζει ο κύριος Μητσοτάκης και κατά τη γνώμη μου επικοινωνιακά και πολιτικά σωστά πράττει για τον εαυτό του και για το κόμμα του. Μισό λεπτό. Για μας δεν πράττει σωστά. Για μας γιατί δεν πράττει σωστά? Γιατί εμείς δεν πρέπει να ταλαιπωρούμε. Οι πολίτες, όχι οι δημοσιογράφοι, οι πολίτες δεν πρέπει να ταλαιπωρούμε με αλλεπάλληλες εκλογές. Και τι πρέπει να γίνει? Θα γίνει αυτό το οποίο οι περισσότεροι από εμάς αποφασίζουμε. Εάν αποφασίσουμε να πάρει ο κύριος. Το ξέρει. Εάν αποφασίσουμε να πάρει 149 και δεν συμπράττει μαζί το ΠΑΣΟΚ και δεν συμπράττει ο ΣΥΡΙΖΑ και δεν συμπράττει κανένα άλλο κόμμα, τότε θα γίνουν και άλλες εκλογές. Αυτό ισχυρίζεται και με αυτό πιέζει εμάς, τους ψηφοφόρους. Ωραία, και εγώ ρωτώ λοιπόν, ο απλός Έλληνας πολίτης, εάν και την τρίτη φορά γίνει το ίδιο και την τέταρτη φορά το ίδιο, θα πηγαίνουμε συνεχώς σε εκλογικές αναμετρήσεις? Δεν έχει γίνει ποτέ, εκτός από την ιστορία του 89-90, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Το 89 δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Θυμίζω ότι τότε ήταν με ενισχυμένη αναλογική και οι τρεις. Τώρα η μία που έγινε ήταν με αναλογική απόλυτη, η δεύτερη είναι με ενισχυμένη. Εάν και με την ενισχυμένη δεν βγει, η εκτίμηση που έχουν οι δημοσκόποι και η εκτίμηση που έχουμε και εμείς κουβεντιάζοντας είναι ότι μάλλον θα αποδώσει η κυβέρνηση. Αλλά αν δεν αποδώσει, τι άλλο μένει? Αυτό που λέει ο Μητσοτάκης είναι πάρα πολύ σωστό. Κάποτε, κάποια στιγμή πρέπει να αποφασίσουμε να βγάλουμε κάποια κυβέρνηση. Ναι. Τώρα, εάν θα είναι αυτοδύναμη και πόσο αυτοδύναμη, αυτό είναι άλλο θέμα. Δηλαδή, αν έχεις 151 βουλευτές. Κυβέρνηση, τι θα κάνει? Μισό λεπτό. Ερώτηση κάνω εγώ τώρα. Εάν έχει ο Μητσοτάκης, εγώ αν ήμουν στη θέση του δημοσιογράφου, θα ρωτούσα, κύριε Πρόεδρε, είπατε 149. Εάν έχετε 151, τι θα κάνετε? Θα κυβερνήσω, σου λέει, με 151. Όχι. Αν θέλει να με ρίξει ο ένας, θα με ρίξει. Όχι. Μα είπε 2 σήμερα, άκουγα της Νέας Δημοκρατίας και λέει δεν μπορούμε να κυβερνήσουμε ούτε με 151, ούτε με 152, ούτε με 153. Πόσους θέλετε, το ρωτάει ο δημοσιογράφος? Δεν είναι σωστό. 160. Μπορούμε να το κρίνουμε αυτό. Τυπικά, συνταγματικά και με 151 κυβερνάς. Ο πατέρας του με 151 κυβερνάς. Γι' αυτό δεν το ρίξαν. Επί 2 χρόνια. Τον έριξαν όταν αποφάσισε ο ένας να φύγει. Μα και τώρα μπορεί να το ρίξουν στο χρόνο πάνω. Εάν έχει 154 και του φύγουν 5, δεν πέφτει? Βέβαια. Άρα σημασία έχει να κάνεις, αν μπορείς, μία κοινοβουλευτική πλειοψηφία τέτοια που να μην σου φεύγουν κάθε μέρα και από ένας. Αυτά δεν μπορούμε να τα προβλέψουμε. Το ΠΑΣΟΚ αρνείται. Λέει άρα αρνείται. Οι άλλοι από τα δεξιά δεν ξέρω κατά πόσο θα μπουν και ποιοι θα μπουν μέσα, γιατί πρέπει να δούμε. Όλοι μιλάνε τώρα για 7κομματική βουλή. 7κομματική βουλή, η άποψή μου είναι ότι δεν πρόκειται να δούμε ποτέ. Μπορεί να έχεις δίκιο. Εμένα η άποψη το πολύ να δούμε 6κομματική βουλή. Το έχω πει, μεταξύ του Βελόπουλου και του Νατσιού, της Νίκης, ένας από τους δύο θα μπει μέσα. Δεν μπορούν να μπουν δύο κόμματα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Το αποκλείεται. Και θα μπει και η Κωνσταντοπούλου, η οποία, αν θες την άποψή μου, μπορεί να κάνει πραγματική αντιπολίτευση. Είναι η μόνη η οποία μπορεί να κάνει πραγματική αντιπολίτευση, γιατί είναι το στυλ τέτοιο. Θα το δούμε. Θα τα δούμε όλα στην πράξη. Για πάμε στη Θάσο να δούμε. Πολύ καλά τα λένε όλοι στα λόγια, στην πράξη. Στην πράξη το θέμα. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε στη Θάσο για να δείτε τώρα πόσο Μητσοτάκης ξύπνησε κάποια στιγμή στη Θάσο και άρχισε και μιλάει για τα εθνικά μας θέματα. Έπιασε το θέμα αυτό που είχαμε πει εμείς από εδώ πριν 10 μέρες, 12, αμέσως μετά, Μάκη, τις εκλογές για τους 2 βουλευτές της Ροδόπης και της Κομοτηνής και της Ξάνθης, του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Και κυρίως για έναν ο οποίος ακολουθεί τις εντολές του τουρκικού προξενείου
εκεί στην περιοχή. Αυτό ισχυρίζεται η Νέα Δημοκρατία. Αυτό ισχυρίζονται οι ΣΥΡΙΖΑΙ οι ίδιοι. Οι ΣΥΡΙΖΑΙ υποψήφοι εκεί. Ναι. Γιατί ο κεντρικός ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι εκμεταλλεύεστε. Ο ΣΥΡΙΖΑ της περιοχής όμως. Ναι, αλλά έχουμε και το ΣΥΡΙΖΑ του νομού. Οι τοπικοί υποψήφοι. Άρα το ξέρουν καλύτερα, τους ξέρουν. Πιθανότητα ναι. Πάμε να δούμε Μητσοτάκη. Καλημέρα και ευχαριστώ για αυτή την πολύ όμορφη υποδοχή. Η χώρα χρειάζεται σήμερα να συνεχίσει την αξιόπιστη, σοβαρή, στιβαρή εξωτερική και αμυντική πολιτική. Τα λέω καλά κύριε Υπουργέ, τα λέω καλά. Γιατί συνεχίζουμε να πάρουμε άλλα 30 ραφάλ, μας λέει. Καταρχάς θέλω να ξέρετε ότι η ταχύτητα με την οποία προμηθευθήκαμε τα 24 ραφάλ που άλλαξαν τις ισορροπίες μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας ήταν πρωτοφανής, ήταν απόδειξη μιας συγκροτημένης πολιτικής ενίσχυσης των ενόπλων δυνάμεων και μιας εξωτερικής πολιτικής η οποία μπορεί να τίνει χείρα φιλίας προς την Τουρκία, αλλά ταυτόχρονα δεν υποχωρεί ούτε πόντο από την υπεράσπιση της κυριαρχίας και των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Γιατί μόνο μια ισχυρή Ελλάδα. Λοιπόν, νομίζω ότι πήγε προς τα εκεί, προς τα πάνω. Τον έπιασε και αυτόν λίγο το εθνικό του φρόνημα ανέβηκε. Γιατί όταν πηγαίνουμε προς την περιοχή του Εύρου ή προς τη Βόρειο Ελλάδα, μας πιάνει λίγο, ανεβαίνει λίγο το φόβο. Οπότε λέει ούτε σφιδαμή, λέει και ο Μητσοτάκης τώρα. Είπε για τα Ραφάλ, είπε για τα F-16, τα Viper, είπε, μιλάει και στον Υπουργό, τον κύριο Παναγιωτόπουλο. Ήταν της περιοχής του. Καβάλα Θάσο. Εκεί εκλέγεται. Λοιπόν, είπε κι άλλα, τα οποία θα τα πούμε αμέσως μετά το διάλειμμα, για να έχουμε και μία σύνδεση με την Αλεξανδρούπολη, την περιοχή, να μας πούνε τι γίνεται με τους δύο μουσουλμάνους βουλευτές και όλα αυτά τα οποία είχαμε τονίσει από εδώ, αλλά τώρα ξυπνήσαν ορισμένοι. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί μετά έχουμε να σας πούμε αρκετά. Εδώ είμαστε και πάλι, φίλες και φίλοι, με τον Μάκη τον Μπατζολιά. Και αφού είδαμε τι είπε ο Πρωθυπουργός σήμερα κατά την περιοδεία του στη Βόρεια Ελλάδα, πήγε Καβάλα, πήγε Θάσο, ετεροχρονισμένα βέβαια κι αυτός, θυμήθηκε ότι πρέπει να μιλήσει για τα εθνικά μας θέματα, εκεί που έπρεπε μίλησε. Όταν είναι στην Αθήνα λέει άλλα. Τώρα άμα θα έρθει το Σάββατο εδώ πέρα, είναι ικανός να πάει και στην παρέλαση του Gay Pride. Δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Αν το ξέρει. Με το Μητσοτάκη. Αλλά πιθανά βεβαίως όλα είναι. Κυριάκο, βάλε μυαλό. Βάλε μυαλό, φέρου σαν πραγματικό σοβαρός ηγέτης. Όχι Αθήνα λέει Gay Pride. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Αυτά μας λείπανε μόνο. Και εκλογές τον Αύγουστο. Τα μπάνια του λαού που λέγει ο Παπαδρέου. Τι έλεγε ο Παπαδρέου. Στην Αθήνα το Gay Pride το επιτρέπει ο Δήμος. Ο Δήμος. Δεν το επιτρέπει η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση είναι όλης της χώρας, δεν είναι των Αθηνών. Ναι. Των Αθηνών η κυβέρνηση είναι δημοτική αρχή. Επιτρέπεται κανονικά αυτό. Πρέπει να επιτρέπεται. Τώρα το πρέπει. Μα πρέπει να επιτρέπεται να έρχονται με αυτή την εμφάνιση μπροστά στα παιδιά των 5 χρονών και 10 χρονών. Ο καθένας έχει την άποψή του για αυτά. Δεν θα το αξιολογήσω, θα μου επιτρέψεις. Απλά λέω ότι το τι δραστηριότητες γίνονται στην Αθήνα το επιτρέπει καταρχήν. Το κακό είναι ότι δεν αξιολογείς τίποτα. Πρέπει να αξιολογήσεις. Αυτά που δεν θέλω δεν τα αξιολογώ. Το ξέρω, δεν θέλεις να τα αξιολογήσεις. Αφού δεν θέλω, τι να κάνω. Γιατί πρέπει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ για το θέμα των δύο βουλευτών της Κομοτηνής και της Ξάνθης. Για πάμε να δούμε τι είπε ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, τι απήντησε Τσίπρας και εκεί ΣΥΡΙΖΑΙ και βέβαια τι γίνεται με το φράχτη στον Εύρο, αν το θέλει ο ΣΥΡΙΖΑ ή όχι. Για πάμε να δούμε. Είναι θέμα του κ. Τσίπρα, γνωρίζοντας πια ακριβώς τι έχει συμβεί τις τελευταίες εβδομάδες, αν θέλει να κρατήσει στα ψηφοδέλτια του δύο βουλευτές οι οποίοι εξελέγησαν στην προηγούμενη εκλογική διαδικασία με την ανοιχτή στήριξη του τουρκικού προξενείου. Το ζήτημα δεν είναι εάν η Ροδόπη είναι ροζ ή γαλάζια, είναι μείζον
ζήτημα, κύριε Κουβαρά. Αυτή τη στιγμή να γνωρίζουμε ότι το τουρκικό προξενείο ανοιχτά στηρίζει κάποιους υποψήφιους οι οποίοι συντάσσονται με την προπαγάνδα του τουρκικού προξενείου. Αυτό να είναι σε γνώση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης και να μην κάνει τίποτα γι' αυτό. Και δεν διστάζει να παίξει ακόμα και αυτό το επικίνδυνο, εθνικά επικίνδυνο χαρτί τη τροποποίηση και του δικτυακισμού Ελλήνων πολιτών. Είναι υποκρισία, διότι επαφές με το τουρκικό προξενείο και με τον μουφτή και φωτογραφίες και αναγκαλισμούς. Η υποψήφια μειονοτική της μουσουλμανικής μειονότητας, υποψήφια της Νέας Δημοκρατίας, όλα τα κόμματα και ορθώς έχουν μουσουλμάνους πολίτες, Έλληνες πολίτες, στα ψηφοδέλτια τους. Είναι πρωτοφανές και αδιανόητο. Είναι και επικίνδυνο. Λοιπόν, τι λέει ο Μητσοτάκης? Σωστά τα λέει εδώ. Δεν ξέρω. Ο Μητσοτάκης... Τώρα το θυμήθηκε κι αυτός. Ο Μητσοτάκης λέει ότι οι δύο αυτοί βουλευτές βγήκαν με ανοιχτή στήριξη του τουρκικού προξενείου. Αυτό είναι σοβαρό όμως, το λέει ο Πρωθυπουργός. Να φύγουμε λίγο, χώρας, δεν το λέω. Επιτρέψτε μου να πω, να φύγουμε λίγο από την αχλή της εθνικής μας ευαισθησίας και να πάμε στο εξής. Ξέρουμε όλοι 4-5 πολύ μεγάλους Έλληνες επιχειρηματίες και ξέρουμε ότι πλαγίως πολλές φορές ενισχύουν κάποιους βουλευτές ή και όλους καμιά φορά. Ωραία. Εάν λοιπόν βγει με στοιχεία ένα κόμμα και πει ο τάδε επιχειρηματίας, ο κύριος Μιλονάκης, στήριξε με τόσα χρήματα τον υποψήφιο κύριο Μπαζολιά και αυτό ήταν άδικο απέναντι στους άλλους υποψηφίους. Αυτό που δεν έχει καμία σχέση με εθνικά θέματα είναι εδώ. Θα πρέπει το άλλο κόμμα να δώσει τα στοιχεία που αποδεικνύουν ότι αυτό δεν συνέβη. Διαφορετικά μένει η εντύπωση ότι ο Μπαζολιάς στηρίχθηκε από τον επιχειρηματία Μιλονάκη και βγήκε. Λοιπόν, κάτι ανάλογο γίνεται και εκεί, μόνο που έχει εθνική διάσταση και γι' αυτό είναι πολύ πιο ευαίσθητο. Εμένα η άποψή μου είναι ότι ποτέ δεν πρόκειται να βγει κανένας να πει ο τάδε επιχειρηματίας με τόσα λεφτά στήριξε γιατί το Μπατζολιά γιατί όλα γίνονται υπόγεια, πρώτον. Και δεύτερον, εδώ είναι κάτι το οποίο είναι οφθαλμοφανές. Σου λέει, κύριε, όταν πηγαίνεις στην τουρκική, σε μια συνάντηση της Τουρκικής Ένωσης Ξάνθης ή Κομοτηνής, που είναι παράνομη, αλλά έχει πάρει την άδεια έγκρισης με Έλληνα δικαστή, θέλω να πω, το είπαμε τις προάλλες, από την Ευρώπη, αυτό το παραμύθι εκεί πέρα, έρχεσαι και σου λέει, εσύ τι δουλειά κάνεις τώρα? Εκτελείς εντολές του τουρκικού προξενείου? Πηγαίνεις μαζί με αυτούς οι οποίοι αισθάνονται και λένε ότι είναι Τούρκοι στην Ελλάδα? Γιατί δεν υπάρχει Τούρκος στην Ελλάδα. Είναι Έλληνες μουσουλμάνοι. Έτσι. Τελεία και παύλα. Τη δυσκολία στην οποία κατά τη γνώμη μου τη φτωχή βρίσκεται λοιπόν, το βλέπεις ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτός είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, ναι, το βλέπω. Βρίσκεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Επειδή αυτό το πράγμα το κατήγγυλαν, την στήριξη δηλαδή από το τουρκικό προξενείο συγκεκριμένων υποψηφίων. ΣΥΡΙΖΑ με ο Τσίπρας με τον... το κατήγγυλαν υποψήφοι του ΣΥΡΙΖΑ στην περιοχή. Πάμε να δούμε. Το είπες, ωραία. Άρα θα πρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ ή να διαγράψει αυτούς που το κατήγγυλαν ή αυτούς που βγήκαν. Ναι, αλλά δεν μπορεί να διαγράψει όλο την ομαρχία, κύριε Μακή. Δεν ξέρω ποιοι το είπανε. Όλοι το είπανε. Για πάμε να δούμε, παρακαλώ πάρα πολύ. Πάμε να συνδεθούμε με τον Κώστα το Βιτιακούδη, ο οποίος είναι δημοσιογράφος από το Εύρος News. Και φίλος ο Κώστας. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αντώνη, σε εσένα και στον πολύ καλό φίλο και τον δάσκαλο, τον κύριο Μάκη Γιοβαζολιά. Γεια σου, Κώστα. Μην λες τέτοια πράγματα γιατί αισθάνεται μεγάλος και μετά αρχίζει δεν αισθάνομαι, είμαι. Και μου στεναχωριέται, λέει γέρασα. Δεν είναι κακό. Κώστα, επειδή με ξέρεις χρόνια. Δεν είναι κακό ένας που είναι μεγάλος να λέει ότι είναι μεγάλος. Κακό είναι ένας που είναι μεγάλος να λέει ότι δεν είναι μεγάλος. Μάλιστα. Ωραία, να πιαστώ από αυτό και να πω λοιπόν. Δεν είναι πιστή αυτή για κανέναν. Για αυτό που συζητάτε, κανένα δεν έπεσε από τα σύννεφα. Δηλαδή, αυτό που λέμε τώρα είναι κοινό μυστικό και το ξέρουμε όλοι. Έτσι. Στον Εύρο, στη Θράκη, ότι το προξενείο έκανε επίδειξη δύναμη στην περίπτωση του Οσγιούρ. 12.000 σταυρούς πήρε, δεν πήρε λίγους. Βέβαια. Και ο καημένος, σε εισαγωγικά πολλά, γιατί το γνωρίζω προσωπικά, ο Δημήτρης Χαρίτου, έτρεξε 4 χρόνια, Αντώνη μου, πάρα πολύ στη Βουλή. Έφερε όλα τα θέματα και της μουσουλμανικής μειονότητας και του όρεινου όγκου. Έτρεξε για όλους ο άνθρωπος. Και πήρε 3.500 και πήρε ο Οσγιούρ ξαφνικά από το πουθενά 12.000. Και δεν είναι πρώτη φορά. Στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ που βγήκε η Κεντρική Επιτροπή έγινε πάλι, θυμάμαι, είχαν καταγγείλει κάποιοι ΣΥΡΙΖΑΙοι
από την Ροδόπη και από τον Εύρο ότι έγινε κάποια μεθόδευση για να βγει οπωσδήποτε μέλος Κεντρικής Επιτροπής ο Σκιούρ. Ήταν ξεκάθαρο, έκανε επίδειξη το τουρκικό προξενείο ότι θα βγάλω αυτό που θέλω και θα το βγάλω. Βέβαια. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Βέβαια, ξεκάθαρο ήταν. Αλήθεια είναι αυτό. Έτσι, και δεν είναι καινούριο αυτό. Και να σα πω και κάτι που δεν το έχει δώσει κανένα διάσταση και θα το αναδείξω αύριο στο Ευρωστούς. Ναι. Ο υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ στον Εύρο, ο κ. Μενέλαος Μαλτέζος, που εκλέχθηκε βουλευτής σε βάρος της μέχρι τώρα βουλευτού κυρίας Νατάσιας Καρά, στον ορεινό όγκο του Σουφλίου που είναι μουσουλμανικά χωριά, σάρωσε. Και σε χωριά άλλα όπως την Αγριάννη Σουφλίου που έχει πολλούς μουσουλμάνους επίσης σάρωσε, Αντώνη μου. Ναι, και σε χωριά με Ρωμά. Ήταν πρώτος σε ψήφους, έπαιρνε ο ΣΥΡΙΖΑ 60, έπαιρνε τους 58. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Έτσι, μην κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ ότι μένει άναυδος. Ήταν ξεκάθαρο αυτό. Κώστα, να σε ρωτήσω κάτι, γιατί δεν το έχουμε καθαρό εμείς εδώ. Οι καταγγελίες ότι ο Σκιούρ στηρίχθηκε ανοιχτά από το τουρκικό προξενείο έγιναν από ανθυποψηφίους του ίδιου ψηφοδελτίου ή έγιναν από την Νομαρχιακή Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ? Έγιναν και από την Νομαρχιακή, αλλά και ο κύριος Χαρί το άφησε εχμές στη δήλωση που έκανε. Προσεκτικά μεν, αλλά άφησε εχμές ξεκάθαρα. Την κυρία Ελένη Λατσί. Κώστα, άκουσε με τώρα, να δεις, ανέβασε η κυρία Λατσί, η οποία είναι στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, δεν είναι τίποτα της Νέας Δημοκρατίας ή είναι άλλων κομμάτων. Συγχαρητήρια, λέει, στο τουρκικό προξενείο που για άλλη μια φορά κατάφερε να παρέμβει στα πολιτικά πράγματα στη Ροδόπη. Συγχαρητήρια και σε όσους συνέβαλαν στην προσπάθεια του ερντογανικού κράτους να εκλέξει το υποτιθέμενο αριστερό δεκανίκη τους ως βουλευτή στη Ροδόπη. Βαριά πράγματα. Βαριά. Δεκανίκη τους. Συγχαρητήρια και σε όσους προσπαθούν να περάσουν στην κοινή γνώμη αυτή την παρέμβαση της Τουρκίας ως νίκη ενός αριστερού χώρου. Άκου τώρα. Θα σας στεναχωρήσω, αλλά αυτή η υποβοηθούμενη εκλογή ούτε αριστερή, ούτε προοδευτική στο ελάχιστο είναι. Είναι μόνο παρέμβαση ομή και αισχρή. Πολύ βαριά πράγματα. Αυτά δεν τα λέει κανένας άλλος. Τα λέει η κυρία Λαυτή, η οποία είναι στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Και ο κύριος Χάριτου είναι στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Συντρόφισε του κύριου Σκιούρ. Ακριβώς. Άρα λοιπόν εδώ πέρα υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Ξεκάθαρα, Αντώνη, και είναι για παράδειγμα, επειδή ακούμε, και η Νέα Δημοκρατία έχει υποψήφιους στο ψηφοδέλτιο της. Μα όλα τα κόμματα είχαν, από όλα τα κόμματα υπάρχουν μουσουλμάνοι Έλληνες εκεί στην περιοχή. Ο κ. Κατραντζίας, για παράδειγμα, Αντώνη, που είχε πάρει παλαιότερα 4.000 ψήφους, τώρα πήρε 1.000 τόσους με τη Νέα Δημοκρατία, γιατί πήγαν οι ψήφοι στο ΣΥΡΙΖΑ, ξεκάθαρα. Δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ ξαφνικά οι μουσουλμάνοι που ψηφίσανε ο Σκιούρ. Είναι εντολή του προξενείου, όπου ελέγχει τα πράγματα με ψευδομουφτίδες, με ημάμιδες, με σύστημα όλο αυτό τον πρακτόρο που. Οι ψευτομουφτίδες και τα λοιπά, όλο αυτό το σύστημα. Βέβαια. Ξεκάθαρα γραμμή έδωσαν, όπως δίνουν αυτό που είπατε νωρίτερα κάποιοι επιχειρηματίες σε κάποια συστήματα που ελέγχουν. Ναι. Αυτό θα βγάλουμε βουλευτή, ή αυτό δεν θα βγάλουμε. Είναι ξεκάθαρο αυτό ότι έγινε. Δεν κάνει καμιά έκπληξη σε κανένα. Και σε λέω και στον Εύρο ακόμα έγινε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όχι ότι έδωσε γραμμή το προξενείο συγκεκριμένη περίπτωση, έγιναν άλλα πράγματα. Αλλά είναι ξεκάθαρο ότι. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία, για παράδειγμα, στο ορεινό όγκο του Σουφλίου, μετά από 30 χρόνια, του έδειξε έναν δρόμο ο οποίος είναι γερμανική αούντο πανθυμίση, 21 χιλιόμετρα. Και ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Κώστα, τι πιστεύεις εσύ, γιατί ο κύριος Τσίπρας σώνει και καλά το στηρίζει τόσο πολύ τον Ογκιούρ και δεν συντάσσεται με την ομαρχιακή του και με τις άλλους ανθυποψήφιους του Ογκιούρ? Αντώνη, επειδή μίλησες για το φράκτη, ο ΣΥΡΙΖΑ στον Εύρο καταποντίστηκε. Από 28% πήγε 18%. Περίμενε να δούμε τι είπε ο κύριος. Μισό λεπτό. Περίμενε να δούμε τι είπε ένας άνθρωπος του ΣΥΡΙΖΑ, όχι εμείς. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τον κύριο Χαρίτου τι είπε για το φράχτη, για τον φράχτη. Δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Δεν μπορείς να πεις στον κόσμο και να πείσεις τον κόσμο, όπως έκανε ο Τραμπ στην Αμερική, όπως έκανε ο Όρμπαν στην Ουγγαρία, ότι με ένα φράχτη, με ένα μαγικό ραβδί θα αντιμετωπίσω το πρόβλημα. Εγώ δεν θεωρούμε αυτή τη στιγμή ότι το προσφυγικό μεταναστευτικό, όλη η συζήτηση για το προσφυγικό μεταναστευτικό πρέπει να περιστρέφεται γύρω από το θέμα του φράχτη, γιατί ο φράχτης δεν είναι μαγική λύση. Δεν είναι, λέει, λύση ο φράχτης. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ή δεν πρέπει να υπάρχει. Και στον Εύρο
και στον Εύρο η κυρία Καρά που ήταν βουλευτής για 8 χρόνια και δεν βγήκε, πλήρωσε και τις απόψεις για το φράχτη του ΣΥΡΙΖΑ και τις δικές της, αλλά και τις τάσεις της πέρυσι στην Ισίδα την περιβόητη με την υποτιθέμενη νεκρή Μαρία τα fake news, η οποία βγήκε λάβρα εναντίον συνοροφυλάκων, των ιδιωτικών, ευρυτών συντονιτών της, ότι δεν ήταν απάνθρωποι και δεν έσωσαν τους ανθρώπους. Αυτό πλήρωσε, δεν το καταλαβαίνει. Αυτό πλήρωσε. Και αυτό πληρώνει και αυτό θα πληρώνει. Και οι Σιριζέοι Αντώνη του Εύρου, ακόμα και αν είναι ΣΥΡΙΖΑ, με το φράχτη θέλουν το φράχτη. Γιατί θα γίνει αποτρεπτικό εμπόδιο. Αυτό που πλήρωσε ο ΣΥΡΙΖΑ και δεν το κατάλαβε. Και πολύ έξυπνο το Μητσοτάκης, αν θυμάσαι, που ήρθε τον Απρίλιο τον Εύρο, έπαιξε μονοθεματικά το φράχτη. Για τον Παπαδημούλη, το ότι δεν θέλει να χρηματοδοτεί. Τη γλίτωσε Κώστα, σε πληροφορώ, γιατί ήμουν μέσα στη Βουλή 4 χρόνια. Τη γλίτωσε στο παραπέντε ο Μητσοτάκης. Από το 19 έπρεπε να έχει ξεκινήσει ο φράχτης. Και τελικά περίμενε να γίνει εισβολή και αφού έγινε εισβολή στις Καστανιές, του Τριεθνές, επάνω στο τρίγωνο του Κάραγκατς, γιατί είναι το μόνο κομμάτι που μπορούσαν να περάσουν από εκεί και να γίνει αυτό που έγινε, τότε κατάλαβαν πόσο απαραίτητος είναι ένας φράκτης. Τώρα πάμε στο άλλο κομμάτι. Έχουμε μια φωτογραφία που μας έστειλες από την Ισίδα, την οποία εχθές υπήρχαν εδώ, κοιτάξτε. Είναι η Ισίδα, είναι από το Εύρος News, μας την έστειλε ο Κώστας ο Πιτιακούδης. Είναι από την Ισίδα Μάκη, που ήταν χθες 330 παράνομοι μετανάστες. Αυτοί δεν πήγανε τυχαία, Κώστα, εκεί πέρα. Όχι, επειδή ακούω πανηγυρισμούς από την υπηρεσιακή κυβέρνηση και γενικά, ότι με παρέμβαση από την τηλεφωνική επικοινωνία του του υπηρεσιακού Υπουργού Εξωτερικών και πρέσβη πολλά χρόνια στην Άγκυρα, που γνωρίζει άριστα τα τουρκικά θέματα, με τον ομόλογο του τον Τούρκο, πήγαν οι Τούρκοι στρατοχωροφύλακες με τουτούκες σε ένα εντυπωσιακό σύστημα για να τους πούν να φύγουν. Μα αυτοί τους ανέχθηκαν και για να μην πω τους πήγαν αυτοί εκεί. Σε τα λίγα μέτρα υπάρχει τουρκικό στρατιωτικό φυλάκιο και εκεί είναι απαγορευμένη στρατιωτική περιοχή. Δεν θα μπορούσε να πλησιάσει κανένας, Αντώνη μου, εκεί. Το ξέρεις καλύτερα από μένα εσύ, από την εμπειρία σου. Αν δεν θέλουν οι Τούρκοι στρατοχωροφύλακες. Και αυτό ήταν μια κίνηση εντυπωσιασμού, μια κίνηση επικοινωνιακή να δείξουν οι Τούρκοι ότι δέχονται, ότι δεν θέλουν να προκαλέσουν, αλλά ξεκάθαρα είναι εργαλειοποίηση και πάλι αυτό τον καιρό, επειδή είναι προεκλογική περίοδος, είναι χαλαρά τα πράγματα, είναι υπηρεσιακή κυβέρνηση, είναι εργαλειοποίηση. Και απορώ με τον υπηρεσιακό Υπουργό Δημόσιας Προστασίας του Πολίτη, τον κύριο Χαράλα Πολαλαούτσι, που διατέλεσε διοικητή στην ιεραρχία στον Δημότικο και στον τέταρτο σώματα του, που είπε ότι οι Τούρκοι δεν εργαλειοποιούν. Μα το 20 που ήταν αρχηγός σχέσης, οι Τούρκοι αυτό έκαναν. Εργαλειοποίησαν. Και καθημερινά, Αντώνη, το βλέπουμε. Νησίδες στο πίδιο του Δημοτικού είναι 300 μέτρα από το στρατιωτικό τουρκικό φυλάκιο. Αν δεν θέλει ο στρατός της Τουρκίας, δεν πλησιάζει κανένας. Εδώ, Μάκη, τι λέει ο Κώστας τώρα, ο οποίος ξέρει πιθαμή προς πιθαμή τον. Άκου τώρα. Εδώ υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο θα το αντιμετωπίσουμε από εδώ και πέρα. Και εμείς καλούμε και τους υπουργούς και τον Πρωθυπουργό να το καταλάβει. Διότι ναι, μεν ο φράχτης ήταν απαραίτητος και είναι απαραίτητος, από την άλλη μεριά όμως θα έχει να αντιμετωπίσει τους καλοκαιρινούς κυρίως μήνες που πέφτει η στάθμη του ποταμού, έτσι, και φαίνονται οι νησίδες αυτές καλύτερα και μπορούν να στείλουν. Αυτό ήταν, όπως είπε ο Κώστας, μια προειδοποίηση. Μία επίδειξη δύναμης των Τούρκων ότι μπορούν να σου στείλω κάθε μέρα 500.000 άτομα εκεί πέρα. Και θα αναγκάζεσαι να τα μαζεύεις. Κατάλαβα, αυτό δεν είναι, Κώστα? Ακριβώς. Μα κάνεις το διακινητή νόμιμο. Εγώ τους παίρνω δηλαδή τώρα για να δεις ότι ό,τι ώρα γουστάρω σου στέλνω και θα αναγκάζεις εσύ να τους μαζεύεις, αλλιώς θα πεθαίνουν εκεί πέρα. Αυτό είναι ξεκάθαρα. Στους 91 την Κυριακή που έγινε παρουσία όλων των αθηναϊκών καναλιών και των συναδέλφων που ήρθαν από την Αθήνα, στα Μαράσια της Ορθιάδας, ήταν ξεκάθαρα. Εμείς επιτρέψαμε την παράνομη είσοδο, τους φέραμε εμείς παράνομα στη χώρα. Όπως έγινε τότε η διάσωση. Όπως είχε γίνει και λίγες μέρες νωρίτερα το Πίτιο, όπως είπα, 3 φορές πριν τις πρώτες εκλογές το Μάιο, 37, 39 και 17 άτομα, και μας έκανε κάποιος, δεν ξέρω ποιος έκανε το εγκληματικό λάθος. Η αστυνομία έδωσε επίσημα βίντεο με drone εντυπωσιακά πώς σώζουν με ασφάλεια τους ανθρώπους που πήγαν εκεί οι Έλληνες αστυνομικοί. Και παίζουν όλες οι ιστοσελίδες των ΜΚΟ και οι αραβικές ιστοσελίδες. Ορίστε, η ελληνική αστυνομία θα πάτε στην Ελλάδα και θα σας σώσει από την Ισίδα, μην φοβάστε. Αυτά δεν γίνονται. Μετά ψάχνουμε να βρούμε γιατί γίνεται αυτές τις μέρες αυτό. Όλο το καλοκαίρι θα είναι στα κόκκινο Εύρος. Δυστυχώς, Αντώνη. Μα προφανώς, Κώστα μου, προφανώς. Όποιος ξέρει την περιοχή, προφανώς. Εγώ βέβαια έχω και μία ένσταση
ως προς αυτό του τύπου το φράχτη. Ο φράχτης έπρεπε να είναι τείχος όπως είναι στα τα σύνορα Τουρκίας-Συρίας, τύπου ΝΑΤΟ, με μπετό και όλες οι προδιαγραφές. Γιατί αυτό δεν είναι το ενδεδειγμένο. Θα το δουν, θα το διαπιστώσουν και θα το καταλάβουν και αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Τώρα ξεκινάει ο φράχτης στην περιοχή του Δημοτικού, η επέκταση στα 35 χιλιόμετρα. 35 χιλιόμετρα, ναι. Οι πρόδρομες εργασίες εκεί στους Ψαθάδες μέχρι την Κορνοβολέ, γιατί και εκεί υπάρχει σοβαρό ζήτημα. Εκεί που είναι το αστυνομικό τμήμα, το τμήμα της Ιδεολογικής Φυλάξης του Δημοτικού, όπου ήταν και οι 5 επίρροκοι αστυνομικοί που έχουν συλληφθεί και είναι ήδη στις φυλακές. Άλλο θέμα αυτό, το οποίο θα το συζητήσουμε μια μέρα και θα βγάλουμε να δούμε τι γίνεται με αυτή την περίπτωση τώρα, διότι εδώ πέρα έχουμε άλλα θέματα. Πάντως, αυτό που έχω να πω είναι ότι, Μάκη, όπως μας τα είπε και ο Κώστας ο Πιτιακούρηδης, ο οποίος ξέρει την περιοχή, ξέρει τα πάντα, χρόνια κάνει το ρεπορτάζ, όλο το καλοκαίρι θα είμαστε στα κόκκινα. Όλο το καλοκαίρι θα πρέπει να έχουμε στραμμένη την προσοχή μας. Ο Τούρκος έδειξε ότι μπορεί να εργαλοποιήσει και εργαλειοποιεί ό,τι ώρα γουστάρει τους παράνομους μετανάστες. Έχεις απόλυτο και δίκιο. Εμείς εδώ με τις νησίδες θα έχουμε πρόβλημα. Έχεις δίκιο. Γιατί, Αντώνη, ξέρεις καλά ότι είναι πάρα πολλές οι νησίδες κατά του Ποταμόλου. Πάρα πολλές. Και τώρα αλλάζουν και ροή, με τη ροή που αλλάζει επειδή πέφτει η στάθμη, έρχονται στην επιφάνεια πάρα πολλές. Οι μισές είναι ελληνικές, οι άλλες είναι τουρκικές, είναι κάποιες μισές. Κώστα, για να πω κάτι εγώ που προς τον Αντώνη θα το πω για να ακουστεί από όλους. Ναι. Οι Τούρκοι ως κράτος εργαλειοποιούν αυτή την υπόθεση που λέγεται παράνομη μετανάστευση με τον τρόπο που ξέρουμε, να μην τα αναλύω τώρα. Ναι. Εκείνο που θεωρώ ότι δεν είναι ορθό είναι να εργαλειοποιούμε την εργαλειοποίηση εσωτερικά στα πλαίσια κομματικού ανταγωνισμού και να κατηγορεί το ένα κόμμα το άλλο για αυτό ή για εκείνο, ενώ πρέπει να συμφωνηθεί μια ενιαία εθνική πολιτική. Συμφωνείς? Θα συμφωνήσω απόλυτα, δεν μπορεί να μην συμφωνήσει. Αυτό είναι το θέμα. Εδώ πρέπει όλοι μαζί να καθίσουν σε ένα τραπέζι και να δουν, διότι ο Εύρος είναι ένα ευαίσθητο σημείο. Φυσικά. Ο Έλληνας πολίτης εκεί στον Εύρο θέλει την ηρεμία του, θέλει την ησυχία του. Θέλει να νιώθει ότι είναι ασφαλής. Δεν θέλει να νιώθει κάθε στιγμή κοιμάται το βράδυ και ξαφνικά του μπουκάρουν 40-50 αλλοδαπία από και δεν ξέρει πού βρίσκονται. Έτσι. Λοιπόν, έτσι. Ευχαριστούμε τον Κώστα τον Πιτιακούδη, ευχαριστούμε Κώστα. Ευχαριστούμε το Evrosnews.gr και να είστε σίγουροι ότι είμαστε δίπλα σας και το ξέρεις πάρα πολύ καλά αυτό. Το ξέρω πολύ καλά, το ξέρω. Λοιπόν, πιστεύω δε ότι και αυτή τη φορά ο Εύρος θα πάει να ψηφίσει και αυτή τη φορά πρέπει και εσείς εκεί στο κανάλι το οποίο σας παρακολουθεί πάρα πολλοί κόσμος και μέσω διαδικτύου και ανοιχτά, πρέπει να περάσετε στον κόσμο ότι πρέπει όλοι να πάμε να ψηφίσουμε. Όλοι να πάμε να ψηφίσουμε. Γιατί η ζωή είναι στα χέρια μας. Ακριβώς, Αντώνη. Τώρα το να ψηφίσει έχει ο καθένας το δικαίωμα να επιλέξει. Ο καθένας μπορεί να επιλέξει ό,τι θέλει. Ναι. Αλλά όλοι πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Να μην την πιάσουμε αυτή την κουβέντα ποιο κόμμα πήρε στον Εύρο το μεγαλύτερο ποσοστό Πανελλήνια και τι έκανε. Τέλος πάντων. Ωραία. Να είσαι καλά, Κωστή. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ και στον κύριο Κεπαζολιά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά είναι. Βέβαια, ο Μητσοτάκης έδωσε το στίγμα του, πρέπει να το δώσει και ο Τσίπρας, πρέπει να το δώσει και οι άλλοι πολιτικοί αρχηγοί. Ο Νατσιός προς τιμή του έδωσε το στίγμα του κι αυτός. Λέει, για να ακούσουμε τι είπε ο πρόεδρος της Νίκης, του κόμματος Νίκη. Όχι προσφυγή στη Χάγη, όχι στην εκμετάλλευση. Είναι ώρα αυτή τη στιγμή να ζητήσουμε, να χαράξουμε μόνοι μας και να ορίσουμε την ΑΟΣ τουλάχιστον στην Τουρκία. Όταν το έκανε εκείνος ο σπουδαίος ηγέτης, ο Τάος Παπαδόπουλος, είχαν πέσει, πολλοί από αυτούς είναι σήμερα στα πολιτικά πράγματα και οι γνωστοί, είχαν επιπέσει όλοι πάνω του, κρούοντας τον κόδωνα του κινδύνου και λέγοντάς του ότι θα καταστρέψει την Κύπρο. Όμως, μικρός το δε μας ήταν ο αείμνηστος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά είχε λιονταρίσει ψυχή. Πάτησε πόδι, ανακήρυξε την ΑΟΣ και σήμερα ο ελληνικός Κυπριακός λαός απολαμβάνει τα ωφέλη εκείνης της γενναίας απόφασης του σπουδαίου εκείνου προέδρου της. Τέτοιους ηγέτες θέλει και η πατρίδα μας. Σωστό αυτό. Κύριε, πρέπει να ανακηρύξουμε τις αποκλειστικές οικονομικές ζώνες. Ωραία, ας το κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε τα 6-12 ναυτικά μίλια. Αυτά πρέπει να τα συμφωνήσουν το Εθνικό Συμβούλιο εδώ. Πρέπει να υπάρχει. Ας το κάνουν. Τόσα χρόνια το ακούμε και δεν γίνεται. Και τους ανθρώπους εδώ πέρα που θα έρθουν τώρα σε λίγο. Κουβέντες οι οποίες υπερβαίνουν τα όρια, ας μου επιτρέψει ο κύριος Πρόεδρος της Νίκης, της σοβαρότητας.
Ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος το έκανε αυτό στηριγμένος όμως στην συμφωνία των μεγάλων δυνάμεων και στα τα ελληνικά. Καμία στήριξη δεν είχε ο Παπαδόπουλος. Μισό λεπτό. Καμία. Και το σχέδιο Ανάν, θυμάστε τότε ότι ήταν έτοιμοι να πέσουν πάνω του όλοι. Τι σχέδιο Ανάν, ο Τάσος Παπαδόπουλος ήταν υπέρ του σχεδίου Ανάν, η επίσημη Ελλάς εναντίον. Ναι ή όχι? Η επίσημη Ελλάς της κυβέρνησης Σιμίτη ήταν υπέρ. Όχι, ποτέ δεν ήταν ο Τάσος Παπαδόπουλος υπέρ του σχεδίου Ανάν. Ο Τάσος Παπαδόπουλος. Ο Σιμίτης ήταν υπέρ του σχεδίου Ανάν. Ο Σιμίτης ήταν το ελληνικό κράτος. Το ελληνικό κράτος. Τι δουλειά έχει το ελληνικό κράτος? Η κυβέρνηση. Μα με συγχωρείς. Η κυβέρνηση. Εσύ λες όχι. Αλλά εγώ λέω ναι. Είναι καλό να μην υπερβαίνουμε τη σοβαρότητα. Απευθύνομαι στον πρόεδρο της Νίκης και λέω, ο αείμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος έκανε την ΑΟΖ, την όρισε την ΑΟΖ, στηριγμένο στο ότι οι Αμερικανοί δεν είχαν αντίρρηση και στηριγμένο στο ότι η Κύπρος, η Κύπρος που δεν έχει δικά της όπλα, στηριζόταν στην Ελλάδα. Η οποία Ελλάδα την κρίσιμη στιγμή την κρέμασε. Την κρέμασε ή όχι? Καταρχάς την κρέμασε, αλλά ήταν το 1974. Την κρέμασε ή όχι? Πρέπει να πούμε στον κόσμο. Μπράβο τώρα. Ο Παπαδόπουλος. Καλό είναι να λέμε τέτοιους ηγέτες θέλουμε και στην Ελλάδα. Απόλυτο δίκαιο. Αλλά είναι υπερβολές αυτά. Ο κύριος Νατσιός ήταν απόλυτα σωστός. Κατά τη γνώμη σου. Κατά την άποψή μου, κατά τη γνώμη μου ήταν υπερβολικός. Όπως και εδώ πρέπει να χαράξουμε και να οριοθετήσουμε την αποκλειστική υπερβολικός και εθνολάτρης. Εγώ λέω ευθέως αυτό και ας έρθει εδώ να κάτσει να κουβεντιάσουμε. Ο κύριος Νατσιός, τον αγαπώ, τον εκτιμώ, αλλά αυτά που λέει είναι υπερβολές. Ναι, εντάξει, ούτε τον αγαπάς, ούτε τον εκτιμάς. Ωραία, ας έρθει εδώ. Ας έρθει εδώ να μας πει πού θα βρει η Κύπρος, η Ελλάδα, πού θα βρει τα χρήματα χρεοκοπημένη ούσα και τον εξοπλισμό εξαρτημένα από τους Αμερικανούς ούσα να κάνει κάτι εναντίον αυτών των αυθεντών. Μα τι λες τώρα, ποιος να κάνει? Γιατί οι Αμερικανοί έχουν πει να μην χαράξεις, να μην οριοθετήσεις την αποκλειστική οικονομία. Γιατί το ξέρεις αυτό? Βεβαίως έχουν και εμείς πρέπει να πούμε να κάνουμε ό,τι μας λέει η Αμερικανοί. Όχι, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τα κοκοράκια εκεί που θα μας παίρνουν. Μπορούμε. Εσύ λες ότι μπορούμε. Και εγώ δεν το λέω. Τι να κάνουμε μπορούμε και παραπορούμε. Εντάξει. Πρέπει πάτε η Ελλάδα επιτέλους και πηγαίνετε να κάνετε αυτό. Να, αυτά κάναμε, γι' αυτό την πατήσαμε. Μπορεί. Διότι είχαμε ένα Γεωργάκη Παπαδρέου, ο οποίος έσκυβε το κεφάλι. Αυτό το Γεωργάκη και το Κωστάκη κτλ. Όλοι τους. Πες μου μια κυβέρνηση η οποία το έκανε. Μία. Καμία. Τότε γιατί μιλάς μόνο για τον Γεωργάκη, για τον Κωστάκη, για τον Κυριακουλάκη, για τον Αλεξάκη, γιατί δεν μιλάς? Το έκανε κανένας? Μιλάω για το μνημόνιο. Δεν μπορεί η Ελλάδα να το κάνει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν μπορεί να το πει Έλληνας πρωθυπουργός αυτό, αλλά εμείς μπορούμε να το πούμε. Δεν μπορεί. Εάν μπορεί και παραπορεί, κάνε το αντώνυμο αύριο. Μπορεί και παραπορεί, αρκεί να υπάρχει ένας και με τι λεφτά. Ηγέτης. Δεν χρειάζονται ούτε λεφτά ούτε τίποτα. Έχουμε αυτά τα οποία έχουμε. Ο Ανδρέας Παπαδρέου ήταν ένας ισχυρός ηγέτης. Βεβαίως. Και δεν πρόλαβε. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ήταν ισχυρός ηγέτης. Γιατί δεν το έκαναν και δύο? Διότι ήταν άλλες γιατί εποχές. δεν το έκαναν? Τι θα πει άλλες εποχές? Γιατί δεν το έκαναν? Διότι δεν είχαν όπλα δικά τους και λεφτά δικά τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό το οποίο εγώ λέω σαν Αντώνης Βιλονάκης. Εντάξει, σέβομαι την άποψη του Αντώνη, ότι δεν χρειάζεται Χάγη. Εάν πάμε Μάκη στη Χάγη, να το θυμάσαι αυτό. Θα πάθουμε ζημιά. Δεν χρειάζεται Χάγη για τίποτα. Δεν ήρθε ακόμη η ώρα οποιασδήποτε Χάγης. Να αφήσεις να την πω. Βεβαίως. Κλείνουμε, καταρχάς, τα 6 ναυτικά μίλια η Αγιαλίτιδα γίνεται αμέσως παντού 12. Κλείνουμε λοιπόν τους κόλπους και χαράσουμε τα 12 ναυτικά μας μίλια. Το ίδιο γίνεται και στον αέρα, το ίδιο γίνεται και στη θάλασσα. Θυμάσαι ποιος το είπε αυτό? Πρώτον. Δεύτερον, οριοθετούμε τις αποκλειστικές μας οικονομικές ζώνες. Μάλιστα. Μπορούμε πολύ ωραία και έπρεπε ήδη να έχει χαραχθεί και έχει οριοθετηθεί με την Κύπρο, Ελλάδα-Κύπρο και θα έχει τελειώσει ο 25ος έως 28ος που η Τουρκία κοκορεύεται και κάνει το μάγκα εκεί πέρα. Αυτά τα έχουμε πει, τα έχουμε ξαναπεί. Ο καθένας έχει την άποψή του. Αλλά δεν συμφωνώ. Θέλω να δούμε και μια εικόνα μαζί να το σχολιάσουμε. Σήμερα ο κύριος Τσίπρας πήγε στην Κυψέλη και Συμφοκίωνος Νέγρη. Μίλησε στον Πανελλήνιο Σύλλογο Παραπληγικών. Ναι. Για δες τον εδώ πέρα σε μια φωτογραφία να μου πεις την άποψή σου και θα δούμε και μερικά πλανάκια. Για πάμε, δες Μάκη. Πώς σου φαίνεται αυτό? Τα ροδάκια μας είναι μικρά και βρίσκονται το παραμικρό εντοδιάκι.
όχι μόνο στο κέντρο, στις γειτονιές μας. Δεν μπορούμε να βγούμε από τα σπίτια. Σκεφτείτε να κάνει μόνη της αυτή την προσπάθεια που χρειάστηκαν σήμερα 4 άτομα να ανεβάσουν. Έχουμε φτιάξει την κοινωνία μας όλη και τη ζωή μας, χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη μας ότι υπάρχουν κάποιοι συμπολίτες μας που δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση στις καθημερινές απλές λειτουργίες. Η δυνατότητα εργασίας είναι πάρα πολύ περιορισμένη. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ έχουμε 80 με 85% ανεργία στα άτομα με αναπηρία. Λοιπόν, θα δούμε και τη φωτογραφία αυτή που κάνει το Συνοδό. Βεβαίως. Για να μου... υπήρξε και πλάνο. Ναι, πλάνο. Μπορούμε να τη δούμε. Ναι. Πες μου σε παρακαλώ, τι καταλαβαίνεις από αυτό. Θα σου πω τη γνώμη μου. Ο κύριος Τσίπρας έκανε πολύ καλά που πήγε εκεί. Γιατί? Έκανε πολύ καλά, λέω, που πήγε εκεί. Πρώτη φορά γίνεται αυτό. Μισό λεπτό, σε παρακαλώ πολύ, μου ζήτησες τη γνώμη μου. Τη γνώμη μου. Η γνώμη μου είναι ότι έκανε πολύ καλά που πήγε εκεί και συμπαραστάθηκε και πολιτικά και ανθρώπινα σε παραπληγικούς. Δεν έκανε πολύ καλά που δεν έλυσε αυτά τα προβλήματα 5 χρόνια. Αυτό που κάνει τώρα είναι καλό. Αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή είναι πολύ καλό. Να το κάνει καλό. Δεν κάνω και ζηλή γι' αυτό. Όχι, δεν κάνω εγώ τέτοιους χαρακτηρισμούς. Μα με συγχωρείς. Δηλαδή να πάω να κάνω το Συνοδό. Εγώ δεν το κάνω. Μισό λεπτό. Αυτό, και αν το κάνει κάθε μέρα. Αυτό πράγματι στην προεκλογική περίοδο όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί κάνουν υπερβολές. Κάνω και ζηλίκια. Κατά τη γνώμη μου είναι υπερβολές. Λέω ότι ο κύριος Τσίπρας έκανε πολύ καλά που πήγε εκεί. Δεν έκανε καλά 5 χρόνια που δεν τάλισε αυτά. Γιατί, όπως είπες προηγουμένως, αλλά δεν είμαστε στον αέρα, ουδής από παρθενογένεση. Άρα... Λοιπόν, να ευχαριστήσω τον Μάκη τον Γεμοζολιά. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Όπως και σήμερα διασταυρώσαμε τα ξύφη μας. Έχουμε και πολύ καλά κάνουμε. Και καλά κάναμε, διότι ο Μάκης είναι και πιο μεγάλος, πιο σοφός. Εγώ πολύ είμαι πιο μεγάλος. Πιο... Λοιπόν, αμέσως μετά θα έχουμε τον κύριο Όμηρο Τσάπαλο από τη Νέα Δημοκρατία εδώ, τον κύριο Τρίφωνα Αλεξιάδη από το ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Κώστα Χρυσόγονο με Skype από Θεσσαλονίκη του Πασόκ και τον κύριο Τάσο Μαυρόπουλο από το Μέρα25. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι και πάλι να πούμε την καλησπέρα μας στον κύριο Όμηρο Τσάπαλο, Νέα Δημοκρατία, ΕΦΚΑ. Θα δούμε τι κάνει. Τον κύριο Τρίφωνα Αλεξιάδη, ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και καλή επιτυχία εύχομαι και στους δύο βέβαια. Τον κύριο Κώστα Χρυσόγονο, πάμε να τον δούμε από Θεσσαλονίκη. Το συνταγματολόγο μας. Πασόκ, Πασόκ. Καλησπέρα, δεν φαίνομαι αλλά... Εδώ. Πού είναι ο κύριος Χρυσόγονος? Να τον δούμε παρακαλώ πάρα πολύ. Και να καλησπερίσω και τον κύριο Τάσο Μαυρόπουλο. Νάτονε. Τώρα είμαστε εντάξει. Ναι. Τον βλέπω τον κύριο Χρυσόγονο. Μια χαρά. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλησπέρα. Και τον κύριο Τάσο Μαυρόπουλο, Μέρα25. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Μέρα25, Συμμαχία για τη Ρήξη. Συμμαχία για τη Ρήξη. Εσείς πρέπει να είστε Συμμαχία για τη Ρήξη. Ναι, εγώ είμαι μέλος της Λαϊκής Ενότητας. Η Λαϊκή Ενότητα σε εκλογική συνεργασία. Το κακό είναι ότι όπου πηγαίνετε. Και με ανένταχτους αγωνιστές της αριστεράς. Συμφωνώ. Και εύχομαι καλή επιτυχία. Όπου πηγαίνει η πρώην ΛΑΕ, η Συμμαχία για τη Ρήξη, πάντα μένει απ' έξω. Τώρα δούμε, θα μπει μέσα. Κοιτάξτε να δείτε. Μπήκε και με το ΣΥΡΙΖΑ. Του έδωσε τα ριζοσπαστικά συνθήματα και την κατεύθυνση. Ήταν ο κύριος μοχλός που μπήκε δίπλα σας, μέσα στη Βουλή. Ήταν συμπαίκτες. Και μπόρεσε να έχει τη στήριξη όλου του λαού και των λαϊκών κινημάτων. Ήταν τα συνθήματα. Αλλά οι ίδιοι όμως, της αριστερής πλατφόρμας τότε που φύγανε. Ναι, αλλά οι ίδιοι μείναν απ' έξω. Εντάξει, μείναμε απ' έξω. 37 άτομα. Μείναμε πιστοί στις ιδέες μας και στις δεσμεύσεις που είχαμε δώσει. Άρα δεν τότε πρέπει στην να μένουμε Ελλάδα. πιστοί στις ιδέες μας. Όχι, πρέπει να μένουμε με κάθε κόστος. Να τις διεκδικούμε, τις ιδέες μας αυτές. Τάσο, ξέρεις μου λέγανε παλιά ο πατέρας μου. Παιδί μου, ο καλός καλό δεν βλέπει. Από το 2015 μέχρι σήμερα είμαστε στους δρόμους. Στους δρόμους. Χωρίς να το ανταλλάξουμε με τίποτα, με θέσεις, με οφίτσια. Και στη Βουλή να μπούμε, θα είμαστε και στους δρόμους και στη Βουλή. Να ξεκινήσουμε τον κύριο Τσάπαλο. Κύριε Τσάπαλε, 15 μέρες νομίζω, 18 μέρες τώρα μείνανε για τις εκλογές. Ο κύριος Μητσοτάκης λέει η αυτοδυναμία με μεγάλη δύναμη πλέον, δεν μιλάμε τώρα για 150, 151, 152,
Ή πάμε πάντα μπάνια του λαού. Τέλος. Εκλογές τον Αύγουστο. Πώς βλέπετε αυτό? Νομίζω είπε κάτι το λογικό και το προφανές και κάτι το οποίο θα πήγαινε στο μυαλό κάθε ψηφοφόρου, κάθε πολίτη που θα κληθεί να ψηφίσει στις 25 Ιουνίου. Εάν δεν έχουμε μια αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία, με τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή μπροστά μας, δηλαδή με έναν ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος είναι στην κατάσταση που είναι και θα έχει σοβαρό θέμα ηγεσίας την επόμενη μέρα, αν επαληθευτούν και οι δημοσκοπήσεις αλλά και οι προηγούμενες κάλπες. Με ένα Πασόκ το οποίο έχει αποκλείσει με κάθε τρόπο την οποιαδήποτε συνεργασία. Το είπε και χθες θα πει και ο κύριος με τη Νέα Δημοκρατία. Και ο Σταδουλάκης λέει και 149 να έχει. Ακριβώς. Εγώ δεν πάω. Με κόμματα της αντιπολίτευσης όπως το κόμμα του Κυριάκου Βελόπουλου, όπου δεν υπάρχει κανένα απολύτως σημείο σύγκλησης. Καλά, μην ορκίζεις ότι θα μπει μέσα ο Βελόπουλος. Και εφόσον μπει ακριβώς, συμφωνώ απόλυτα. Πάτε με τον Νατσιό. Ούτε με αυτό το κόμμα, νομίζω, το οποίο καπηλεύεται την ορθόδοξη πίστη με το χειρότερο τρόπο και μάλιστα σήμερα και ο Κυριάκος Μητσοτάκης από τη Δράμα αναφέρθηκε στο συγκεκριμένο τρόπο με τον οποίο έχουν επιλέξει συγκεκριμένη παράταξη να πολιτεύεται. Δεν υπάρχει σημείο σύγκλησης σε καμία περίπτωση, ούτε με αυτή την πολιτική δύναμη. Δεν υπάρχουν άλλες, ούτε με την πλεύση μπορούμε να, εφόσον μπει στη Βουλή, να συμπορευτούμε, ούτε με το ΚΚΕ. Άρα είναι μονόδρομος. Μονόδρομος, θα πάμε σε τρίτες εκλογές στον Αύγουστο. Πάμε στον κύριο Αλεξιάδη. Κύριε Αλεξιάδη, αλήθεια είναι αυτό που είπε ο κύριος Τσάπαλος και νομίζω ότι και εσείς το καταλαβαίνετε, μορφωμένος είστε. Εδώ πέρα υπάρχει ένα αδιέξοδο. Τελικά. Δηλαδή πρέπει να πηγαίνουμε σε συνεχείς αναμετρήσεις. Κοιτάξτε, αυτό είναι αυτό που δηλώνει ο κύριος Μητσοτάκης. 500.000 δεν κάνει. Από ό,τι καταλαβαίνω, περίπου 500.000 κοστίζει κάθε φορά που πηγαίνουμε σε εκλογές. Είναι αυτό το οποίο δηλώνει ο κύριος Μητσοτάκης. Ναι. Και είναι στα χέρια του ελληνικού λαού αυτό το πράγμα να το επιβραβεύσει, να το τιμωρήσει. Εγώ δεν θα βάλω. Και ο φουκάρας ο Έλληνας πολίτης. Θα σας πω. Εγώ θέλω να βάλω τη διάσταση των εθνικών θεμάτων. Διότι πρέπει να δούμε ότι δίπλα μας έχουμε ένα γείτονα εξ Ανατολών, γιατί έχουμε θέματα όχι μόνο στα ανατολικά και σε άλλες περιοχές των συνόρων μας. Δυτικά Βαλκάνια. Λοιπόν, έχουμε ένα γείτονα εξ Ανατολών που έχει πλέον μια ισχυρή κυβέρνηση, μια νοπή ισχυρή λαϊκή εντολή, 3 μέτωπα που έχει βάλει σε άλλες χώρες και η επόμενη μέρα δεν είναι μέρα για πολιτικές πολυτέλειες και για να πηγαίνουμε σε εκλογές μέχρι να επιβεβαιωθεί κάποιος. Άρα λοιπόν, αν στις εκλογές αυτές που θα γίνουν προκύπτει κυβέρνηση, να αναλάβει την ευθύνη όποιος αναλάβει την ευθύνη αν και δεν να πει ότι εγώ. 149. Μισό λεπτό. Εάν δεν προκύπτει κυβέρνηση, το ίδιο το Σύνταγμα λέει ότι θα πάμε σε εκλογές. Άρα τρίτες εκλογές. Μισό λεπτό. Εάν δεν προκύπτει κυβέρνηση. Αν δεν προκύπτει. Εάν όμως προκύπτει κυβέρνηση. Όχι, υπάρχει κάτι διαφορετικό. Τι? Όταν λέμε αν προκύπτει κυβέρνηση, άλλο πράγμα είναι εάν έχεις 145. Αν υπάρχει ψήφος. Αν έχει 145 και άλλο αν έχει 151-152 και λες εγώ έχω πεισμώσει και θέλω 163. Ωραία, εγώ σας λέω 149 για να είμαστε. Πρέπει λοιπόν να αναλάβει την ευθύνη όποιο κόμμα έχει ένα τόσο μεγάλο αριθμό και να προσπαθήσει να σχηματίσει κυβέρνηση. Δεν μπορούμε να είμαστε σαν χώρα με ανοιχτά τα εθνικά ζητήματα. Μισό λεπτό, εμείς θα παλέψουμε. Τελειώνω τη φράση. Τελειώνω τη φράση, κύριε Μιλονάκη. Τελειώνω τη φράση. Καταλαβαίνω τι λέτε. Εμείς θα παλέψουμε για να ανατραπούν αυτοί οι συσχετισμοί. Ωραία. Και οι πολίτες με την ψήφο τους πρέπει να προσέξουν τι λέει ο κ. Μητσοτάκης. Πολύ ωραία. Διότι δεν είναι μόνο αυτό που είπε. Είναι και η εξαγγελία υπερφορολόγησης που είπε. Θα τα πούμε για τα οικονομικά. Όμως αυτό θέλω να καταλάβω. Εσείς θα παλέψετε ούτως ώστε αυτό το 152, 153, 158, 160 να πάει κάτω από τη βάση. Κάτω από το 150. Δηλαδή όσο το δυνατόν να τον αποδυναμώσετε. Αυτό είπατε τώρα. Τι θα κάνουμε, θα κάνουμε πολύ. Δηλαδή, λογικό είναι αυτό που λέτε, μισό λεπτό. Συγγνώμη, γνωριζόμαστε χρόνια να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Λογικό είναι αυτό που λέτε. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα δώσει αγώνα, δίνει αγώνα και θα δώσει αγώνα να μειώσει τη διαφορά όσο γίνεται περισσότερο. Συμφωνώ. Αυτό θα δώσουμε αγώνα. Όχι, συμφωνώ. Εάν βγάλει 148, 147 και δεν θέλει το Πασόκ να πάει μαζί του, θα πάτε εσείς μαζί? Εμείς θα πάμε με τον κύριο Μητσοτάκη. Γιατί? Εντάξει, αυτό δεν είναι... είπατε ότι πρέπει να γίνει κυβέρνηση? Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Δεν είχε πάει το ΣΥΡΙΖΑ. Μου αρέσουν πάρα πολύ οι ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Δημοκρατία με το Πασόκ. Ούτε στην πιο τρελή έκδοση δεν μπορεί να υπάρχει τέτοιο πράγμα. Εγώ ρωτώ. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει κυβερνήσει στο παρελθόν με τον κύριο Καρατζαφέρη, έχει κυβερνήσει με το Πασόκ, έχει κυβερνήσει με άλλα κόμματα. Με το ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει περίπτωση. Διότι πλέον δεν είναι ότι είναι κακοί άνθρωποι, ότι είναι δαιμονικοί,
ότι έχουν κάποιο κουσούρι και θέλουμε να. Έχετε άλλη πολιτική. Όχι. Δεν είναι αυτό. Αλλά... Ένας συμπαθής άνθρωπος είναι ο κύριος Τσάπαλος. Δεν έχω κάποιο λόγο να πω γιατί να μην είμαστε για κυβέρνηση. Έχουμε μεγάλες πολιτικές διαφορές. Εκφράζουμε δύο κόσμους. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να προστατεύσουμε την πρώτη κατοικία, θέλουμε να μειώσουμε τους έμεσους φόρους. Η Νέα Δημοκρατία θέλει κάτι άλλο. Άρα, τι να συμφωνήσουμε. Πάμε στον κύριο Χρυσόγονο. Κύριε Χρυσόγονε, καθαρή κουβέντα από τον Κυριάκο το Μητσοτάκη, καθαρή κουβέντα και από τον Ανδρουλάκη. Λέει ο Ανδρουλάκης, εμείς δεν πρόκειται να κάνουμε συγκυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία με κανέναν τρόπο. Λέει ο κ. Μητσοτάκης, μα άμα έχω 149 και δεν έρθει ο Ανδρουλάκης, εγώ δεν μπορώ να πάω με κανέναν άλλον. Πάμε πάλι σε εκλογές. Άρα λοιπόν αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει 2, 3, 4 φορές. Πώς μπορεί να γίνει? Μπορεί ο ελληνικός λαός κάθε φορά που πηγαίνει στην κάλπη ο Μητσοτάκης να του τρώει και μια μονάδα. Και τι γίνεται μετά? Δεν θα γίνει κυβέρνηση? Δυστυχώς, κύριε Μελονάκη, το δίλημμα της κάλπης της 25ης Ιουνίου δεν είναι αν θα υπάρχει ή δεν θα υπάρχει αυτοδυναμία. Για να είμαστε ρεαλιστές, αυτό έχει λυθεί από τις 21 Μαΐου. Αν στις 21 Μαΐου εφαρμοζόταν το εκλογικό σύστημα που θα εφαρμοστεί τώρα, η Νέα Δημοκρατία θα είχε πάρει 172 έδρες. Προφανώς, άρα, λοιπόν, αλλά δεν εφαρμόστηκε. Δεν εφαρμόστηκε. Άρα λοιπόν το ζήτημα τώρα είναι αν η Νέα Δημοκρατία θα συρρικνωθεί έστω και λίγο, ώστε ενδεχομένως αν μπήκε κανένα κόμμα παραπάνω να πάει στις 160 κάτι, ή αν θα διονγκωθεί στις 180 συν, πράγμα το οποίο θα σημαίνει... Εδώ είναι άλλο αυτό που λέτε τώρα. Ναι. Και επειδή είστε συνταγματολόγος σας παρακολουθώ. Δηλαδή λέτε ότι είναι σίγουρο ότι θα έχει αυτοδυναμία και μάλιστα με πάρα πολλούς βουλευτές. Σίγουρο δεν είναι τίποτα πριν συμβεί, αλλά εν πάση περιπτώσει ξέρουμε τα ιστορικά δεδομένα. Τα ιστορικά δεδομένα είναι ότι όταν έχουμε εκλογές που γίνονται σε μικρή απόσταση χρονικά από τις προηγούμενες, πάντοτε, στην Ελλάδα τουλάχιστον και διεθνώς, το πρώτο κόμμα ενισχύεται. Έχει τον αέρα του νικητή και ενισχύεται. Μερικές φορές ενισχύεται και πάρα πολύ, κάποιες άλλες λιγότερο, αλλά πάντως ενισχύεται. Συνεπώς, εάν η Νέα Δημοκρατία ξαναπάρει έστω και 40%, έστω και 39,5% να πάρει, η αυτοδυναμία της είναι δεδομένη. Το ερώτημα είναι μήπως τυχόν διονγκωθεί ακόμα περισσότερο και φτάσουμε στο απευκταίο ενδεχόμενο και σενάριο να έχει 180, που σημαίνει ότι θα μπορεί να διαπιστώσει την ανάγκη αναθεώρησης όποιας διάταξης του συντάγματος νομίζει, εκτός από τις μη θεμελιώδεις, δηλαδή μόνο το Βασιλιά δεν μπορεί να ξαναφέρει. Θα μπορεί λοιπόν να διαπιστώσει την ανάγκη αναθεώρησης και μετά, όταν κρίνει ο κ. Μητσοτάκης ότι τον βολεύουν οι δημοσκοπήσεις, να προκηρύξει πρόωρες εκλογές, να έχει 151 στην επόμενη Βουλή και να κάνει το Σύνταγμα κατά την κρίση του Λίμπα. Εδώ είναι τελείως διαφορετικό τώρα. Έχουμε δώσει απάντηση και ο Πρωθυπουργός θα το πούμε τώρα. Έχει πει ότι δεν πρόκειται μόνος του να ξεκινήσει αυτή τη διαδικασία και ότι θα αναζητήσει συμμαχίες εντός του Κοινοβουλίου προκειμένου να προχωρήσει συνταγματική αναθεώρηση. Προφανώς, ακόμα και 180 να έχουμε, το έχει πει ο άνθρωπος δημόσια, ότι θα αναζητήσει και οποιαδήποτε άλλη συνένεση. Κύριε Τσάπαλ, επιτρέψτε μου να σας πω ότι ο κύριος Μητσοτάκης το Σεπτέμβριο του 2019 είχε έρθει στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης και είχε πει ότι τον Απρίλιο του 2023 θα κυκλοφορούν οι σειρμοί του μετρό στις Ράγες στη Θεσσαλονίκη. Όσο τους είδατε εσείς, τους είδαμε και εμείς. Εντάξει. Νομίζω το αδικείτε και το μετρό και τον κύριο Μητσοτάκη. Πάμε στον κύριο Μαυρόπουλο και επαναρχόμαστε. Πάμε στον κύριο Μαυρόπουλο. Κύριε Μαυρόπουλε, εσείς πολλά χρόνια στην αστυνομία. Λιμενικός ήμουν. Εντάξει, στο λιμενικό σώμα. Βγήκατε και πήγατε στη Συμμαχία για τη Ρήξη, στη ΛΑΕ, στην παλιά τη ΛΑΕ. Το μετανιώσατε που κάνατε τώρα μια συμμαχία με τον κύριο Βαρουφάκη, με το ΜΕΡΑ25? Κοιτάξτε να δείτε. Δεν βγαίνει αυτή η συμμαχία. Δεν ξέρω αν θα βγει τώρα, μακάρι να σας βγει, αλλά βλέπω την κυρία Κωνσταντοπούλου, από την οποία νομίζω ότι αντλείται από το ίδιο καζάνι. Είναι αδεξαμένη. Καταρχήν, πριν απαντήσω στο ερώτημά σας, ναι, θέλω να εκφράσω από την πλευρά του πολιτικού μου φορέα τα συλληπιτήρια στην οικογένεια της 63χρονης στην γκο που χάθηκε με αυτόν τον τρόπο και της 19χρονης που κυοφορούσε, εν πάση περιπτώσει, και είναι τραγικό. Και είναι τραγικό για έναν πρωθυπουργό να βγαίνει να εκβιάζει για την αυτοδυναμία και το πόσο θα είναι η δύναμή του όταν έχουμε τέτοια τραγικά περιστατικά
που από τη μία ευαγγελίζονται και καλά την Ελλάδα του μέλλοντος και την παραγωγική ανασυγκρότηση και ανάπτυξη και να πεθαίνουν συνάνθρωποι μας στις καρότσες αυτοκινήτων. Το ένα είναι αυτό. Δυστυχώς. Σε αυτό τώρα που ρωτήσατε, σαν λαϊκή ενότητα κάναμε μεγάλη προσπάθεια τα προηγούμενα χρόνια για την ευρύτερη συμπόρευση όλης της αριστεράς, κοινοβουλευτικής και εξοκοινοβουλευτικής, μια κατεύθυνση την οποία θα ακολουθήσουμε και στο μέλλον εντείνοντας τις προσπάθειες. Σε αυτό γενικά το κάλεσμα απάντησε το ΜΕΡΑ25. Μπήκαμε σε μια εκλογική συνεργασία πάνω σε μια διακήρυξη η οποία είναι αριστερή, ριζοσπαστική διακήρυξη, ταξική διακήρυξη, η οποία στέκεται στην επίλυση των προβλημάτων των ανέργων, των εργαζομένων, των μικροεπαγγελματιών, μήπως σας έφαγαν των μικρών αυτά τα οποία επιχειρήσεων. λέγατε για τις Δήμητρες και τα λοιπά και δεν κατάλαβε ο κόσμος και φοβήθηκε πάλι. Με τον τρόπο που αναδείχτηκε το Δήμητρα επικοινωνιακά από τα κυρίαρχα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σίγουρα ήταν στρεβλός, δόθηκε από λάθος μεγάλη βαρύτητα σε αυτό, ενώ είναι ένα εργαλείο, ένα μικρό εργαλείο ένα που λογιστικό μπορεί εργαλείο, να διευκολύνει όταν μάλιστα το λέει και η ίδια η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, χωρίς εμείς να εστερνιζόμαστε τις απόψεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και τις κατευθύνσεις της. Και η αντιπολίτευση την οποία έκανε το ΜΕΡΑ25 στη Βουλή το προηγούμενο διάστημα, όπως και εμείς άλλα κινηματικά, η στάση μας στο δρόμο, ήταν αυτή που καθάρισε και τη στάση των μεγάλων καναλιών. Αποκλείστηκαν οι εκπρόσωποι του ΜΕΡΑ από συγκεκριμένα κανάλια. Μην νομίζετε, όλα τα μικρά κομμάτια το ίδιο, την ίδια τύχη είχαμε. Θα σας πω, με τη μόνη διαφορά όμως ότι το ΜΕΡΑ25, βουλευτές του έχουν υποστεί ποινικές διώξεις, γιατί είπαν κάποια πράγματα με το όνομά τους. Μιλάτε για τον Κλέονα τον Γρηγοριάδη. Βεβαίως, όσον αφορά τους ολιγάρχες. Το ΜΕΡΑ25, θα έλεγα, εμείς είχαμε τις πολιτικές μας διαφωνίες μέχρι το 2019, αλλά μέσα στη γενικότερη μετατόπιση του εκλογικού κλίματος και των κομμάτων της αστικής δημοκρατίας προς τα δεξιά, κράτησε μια αξιοπρεπή στάση. Τώρα κάνατε κάτι αναπροσάρμοσε τις ιδέες του, πήγε πιο αριστερά και ελπίζουμε αυτό το εγχείρημα. Και πήγε πιο αριστερά το ΜΕΡΑ25. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, συναντηθήκατε με την κυρία Κωνσταντοπούλου ή με την κυρία Κωνσταντοπούλου έχετε συναντηθεί καθόλου στο αριστερό μέρος ή θέλει ακόμα δουλειά? Η κυρία Κωνσταντοπούλου μιλάει ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Μου κάνει εντύπωση. Προχωράμε μπροστά. Άρα, εμείς έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα που δεν είναι συνθηματολογικό. Κάθεται στις ανάγκες του λαού, στις λαϊκές ανάγκες και αντιμετωπίζει όλα τα προβλήματα και θα τα πούμε αναλυτικά στη συνέχεια. Πάμε στον κύριο Τσάπαλο. Να πάμε τώρα οικονομία. Το πρόβλημα είναι τεράστιο, το βλέπετε. Ήδη από φέτος το χειμώνα σταματάει το μάρκετ, αυτό το παραμύθι με το καύσιμο. Μέχρι εδώ ήταν. Να το δούμε αυτό. Το Fuel Pass, τέλος. Το είπε η Ευρωπαϊκή Ένωση, λέει έπεσε το πετρέλαιο, έπεσε το φυσικό αέριο πάρα πολύ, άρα η ηλεκτρική ενέργεια είναι φτηνή, έτσι λέει η Ευρώπη. Ασχέτως σαν εμείς. Έτσι. Δεν μας εμποδίζει κάτι το να συνεχίσουμε εμείς. Δεν ξέρω. Δεν είναι δεσμευτικό μέτρο αυτό το οποίο εξήγηλε η Επιτροπή. Είναι μια σύσταση προς τα κράτη. Προφανώς. Εσείς θα μας πείτε τι θα γίνει τώρα. Αυτό το οποίο εγώ ρωτώ είναι τι θα κάνετε με την ακρίβεια. ΦΠΑ έχετε σκοπό να το μειώσετε στα είδη πρώτης ανάγκης, γιατί δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Συνεχίζει κάθε εβδομάδα το ίδιο χαβά. Δηλαδή τώρα είναι εσχροκέρδεια και δεν υπάρχουν έλεγχοι. Φταίει το ΦΠΑ που θα μπορούσαμε να έχουμε καλύτερες αποδόσεις. Έχουμε θέμα με τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στα καύσιμα. Ήδη τα καύσιμα έχουν πάρει την ανιούσα πάλι. Τι θα κάνετε με αυτά τα δύο θέματα? Κοιτάξτε κύριε Μιλονάκη, νομίζω ότι την απάντηση την έδωσε η Ισπανία. Είναι καθημερινότητα δηλαδή στον κόσμο, δεν είναι? Σύμφωνοι. Και όλοι το βιώνουμε και όλοι μας πιεζόμαστε και όλοι μας όταν πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ προσπαθούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα προκειμένου να καταφέρουμε να αποκτήσουμε τα βασικά. Έτσι, όλοι στην ίδια κοινωνία ζούμε. Η Ισπανία όμως απέδειξε με το παράδειγμά της ότι τόσο το ΠΑΣΟΚ όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ σφάλουν στο κομμάτι της μείωσης ή και κατάργησης του ΦΠΑ σε κάποια βασικά προϊόντα. Τι έγινε στην Ισπανία? Στην Ισπανία σε κάποια βασικά προϊόντα υπήρχε μηδενικό
μηδενικός ΦΠΑ, αλλά ο πληθωρισμός ήταν μεγαλύτερος από αυτόν ο οποίος προέκυψε στην Ελλάδα για τα ίδια ακριβώς βασικά προϊόντα. Και γι' αυτό πήγε και ο Υπουργός Οικονομικών της Ισπανίας στο Eurogroup και τι είπε ο άνθρωπος? Είπε την πατήσαμε. Είπε ότι η συγκεκριμένη πολιτική κατάργηση του ΦΠΑ δεν απέδωσε τα αναμενόμενα και δεν ουσιαστικά μεταφέρθηκε αυτή η κατάργηση σε μείωση των τιμών που δεν υπήρχαν των πολιτών. Όχι, υπήρχαν έλεγχοι, υπήρχαν συστηματικοί έλεγχοι, τουλάχιστον αυτό επικαλείται και ο ίδιος και η κυβέρνησή του. Η κυβέρνησή του βέβαια έπεσε λόγω όλων αυτών, λόγω του ότι δεν κατάφερε να ενισχύσει τα νοικοκυριά στο βαθμό που έπρεπε και μπορούσε. Απ' την άλλη, η χώρα μας έχει να επιδείξει μία από τις ταχύτερες αποκλιμακώσεις στον πληθωρισμό στο σύνολο της Ευρωζώνης. Έχει να επιδείξει μια συστηματική προσπάθεια στήριξης. Όχι στα τρόφιμα. Συνολικά μιλώ. Αλλά στα τρόφιμα έχουμε από την σύσταση του νοικοκυριού του καλαθιού μία συγκράτηση των τιμών τουλάχιστον στο 90% των προϊόντων. Όχι σε όλα. Έχουμε συγκράτηση και νομίζω αυτό το μπορούμε να το αποδεχθούμε όλοι μας. Ότι τουλάχιστον στα 9, στα 10 προϊόντα που βρίσκονται στο καλάθι του νοικοκυριού, είτε έχουμε σταθεροποίηση των τιμών ή έχουμε ελαφρά αύξηση. Όχι όμως την εκτείναξη των τιμών όπως υπήρχαν σε άλλες χώρες. Τώρα, από εκεί και πέρα, στηρίζουμε στο κομμάτι των καυσίμων, στηρίζουμε στο κομμάτι των τροφίμων, στηρίζουμε στο κομμάτι πάλι. Έρχομαι απέναντι στην αντιπολίτευση που λέει ότι τα υπερκέρδη δεν πηγαίνουν πάλι πίσω στην οικονομία και στην κοινωνία. Λάθος. Πάνω από 4 δισεκατομμύρια ευρώ έχουν συλλεχθεί από τις μεγάλες εταιρείες και έχουν επιστραφεί ειδικά στους ευάλωτους συμπολίτες μας. Για το 90% της φορολόγησης των υπερκερδών των εταιρειών ενέργειας. Φυσικά και αρχίζει και λειτουργεί. Φυσικά και ενεργοποιήθηκε. Και 4-4,5 δισεκατομμύρια ευρώ έχουν πάρθει από αυτές τις μεγάλες επιχειρήσεις και έχουν επιστρέψει πίσω στους ευάλωτους με τη μορφή market pass, energy pass και το καθεξής. Αυτά τα χρήματα έχουν μαζευτεί και έχουν πάει πίσω στον κόσμο. Δεν είναι ότι δεν έχουν πάει, γιατί αυτό είναι ένα λάθος, μια συστηματική σπέκουλα, αν μου επιτρέπετε, και των δύο κομμάτων της αντιπολίτευσης, προκειμένου να δείξουν ότι ο Μητσοτάκης είναι ένας ανάλγητος ο οποίος δεν μαζεύει τα χρήματα από τους πλούσιους και δεν τα επιστρέφει στους φτωχούς. Αντιθέτως, αυτό κάνουμε συστηματικά και αυτό αποδείχθηκε και στην πράξη. Εάν δεν το κάναμε, κύριε Μιλονάκη, στον Κορυδαλό, στην Νίκαια, ξέρει ο κύριος Αλεξιάδης και από τη Β' Πειραιώς, δεν θα είχαμε πάρει double score σε σχέση με τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο κόσμος στις συνοικίες αυτές θα μας είχε καταδικάσει. Θα μας είχε βγάλει τρίτο ή τέταρτο κόμμα. Αλλά κάτι τέτοιο δεν έγινε προφανώς. Γιατί παίρνετε σαν βάση αυτό το πράγμα η διαφορά με τον ΣΥΡΙΖΑ? Είναι ενδεικτική, νομίζω. Ο λαός πήγε και ψήφισε. Ο λαός πήγε και ψήφισε και έκρινε και την τετραετία που πέρασε και την τετραετία που θα έρθει. Και όταν βλέπω εγώ στον Κορυδαλό. Δηλαδή για την ακρίβεια. Μας επιβράβευσε για την αντιμετώπιση της ακρίβειας. Η φέτα από 8 ευρώ έχει πάει στα 13. Το μοσχαράκι έχει πάει στα 15, 17, 20 ευρώ το κιλό. Πού θα φάει? Βίωσε το πρόβλημα και το βιώνει ο Έλληνας πολίτης. Αλλά ταυτόχρονα βίωσε και την αντιμετώπιση του στο βαθμό που μπορούμε και στο βαθμό που μας επιτρέπουν και τα δημόσια οικονομικά από μια υπεύθυνη κυβέρνηση. Είχε μια ευκαιρία ο πολίτης, είχε την ευκαιρία ο πολίτης στις προηγούμενες εκλογές να μας καταδικάσει ενδεχομένως για τους δίθεν λανθασμένους χειρισμούς μας στο κομμάτι της ενέργειας, της ακρίβειας. Δεν το έκανε. Έκανε το αντίθετο. Άρα, μάλλον κάτι κάνουμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Και νομίζω ότι είναι καλό να το αποδεχθούμε αυτό. Και είναι καλό και για τον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ να το αποδεχθεί αυτό. Ότι κάπου στο πρόγραμμά του έσφαλε όσον αφορά την ακρίβεια. Είπατε κάτι. Κύριε Αλεξιάδη, είπε κάτι βρήκε ο πολίτης και μας έδωσε αυτή τη διαφορά. Τώρα βρήκε την αντιμετώπιση της ακρίβειας, βρήκε την ασφάλεια που έψαχνε να βρει επί ΣΥΡΙΖΑ και δεν την έβρισκε ποτέ. Ασφάλεια. Μιλάω για τους παράνομους μετανάστες και όλο αυτό το οποίο έγινε. Για την δολοφονία στη Θήβα διαβάσατε? Στη Θήβα τώρα, προηγουμένως το είπα. Γιατί μιλάμε για ασφάλεια. Οι δολοφονίες δεν είναι τωρινό φαινόμενο, αλλά έχουν ενταθεί. Αυτό είναι έχουν μειωθεί από το 19 ή έχουν ενταθεί? Έχουν ενταθεί. Λοιπόν, να απαντήσω όμως. Γιατί τους επιβράβευσε ο κόσμος? Να απαντήσω. Πρώτα απ' όλα είπατε μία μαγική λέξη. Τη λέξη έλεγχη. Και εγώ είμαι του νόμου και της τάξης. Όλοι, νομίζω. Πρέπει λοιπόν αυτό που είχα πει στη βραδιά των εκλογών, μάλλον προεκλογικά σε εσάς, να ξεκινήσουν οι έλεγχοι. Δεν έχει γίνει τίποτα. Μιλάτε για τον έλεγχο των κομμάτων και τον έλεγχο των βουλευτών, των εξόδων. Από τις ανεξάρτητες αρχές της δικαιοσύνης δεν χρειάζεται να εκλεγεί η κυβέρνηση. Πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους και να ελέγξουν το μαύρο πολιτικό χρήμα που διακινήθηκε στις εκλογές. Διότι εγώ είδα. Ο κύριο Βουρλιώτη, να τα πείτε. Δεν είναι μόνο ο κύριος Βουρλιώτης. Από εκεί ξεκινάει το μαύρο χρήμα. Είναι η οικονομική αστυνομία, είναι η οικονομική αστυνομία, είναι το ΣΔΟΕ, είναι η ανεξάρτητη αρχή διαφάνειας. Είναι η ανεξάρτητη αρχή διαφάνειας. Ακούτε. Όλες οι ελεγκτικές αρχές που ασχολούνται με το οικονομικό έγκλημα. Αν λοιπόν ο Αλεξιάδης έχει μαύρο πολιτικό χρήμα,
αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό το κάνει πιο εύκολη την εκλογή του ή όχι. Και αν ο Αλεξιάδης έκανε μια εκδήλωση και που το βρήκε αυτό το σε ένα θέατρο της Αθήνας με 2.500 άτομα και έχει κόψει παραστατικό για 250, αντιλαμβάνεσαι ότι εκεί υπάρχει θέμα. Πριν λοιπόν καταστραφούν τα αρχεία, οι δημοσιεύσεις κτλ., να ξεκινήσουν οι έλεγχοι και να ξεκινήσουν από τον Αλεξιάδη. Για να μην πω ότι ξεκινούν από κάποιον άλλον. Να ξεκινήσουν άμεσα οι έλεγχοι, διότι ακουστήκαν πολλά, έχουν γίνει πολλά στην προεκλογική περίοδο, να ξεκινήσουν οι έλεγχοι. Πάμε τώρα σε δύο άλλα ζητήματα. Εγώ ακούω με σεβασμό το επιχείρημα της Νέας Δημοκρατίας που λέει ότι μα για να χάσετε τις εκλογές κάτι λάθος κάνατε. Ή κάτι καλό κάναμε εμείς. Ναι. Έτσι λέει ο κ. Τσάπαλος. Και ωραία, το λέει. ωραία. Επειδή η πολιτική ιστορία του τόπου δεν ξεκίνησε το 23, η Νέα Δημοκρατία όταν κατέρευσε κάτω από το 20%, έφτασε στο 18,5%. Τι λάθος έκανε? Έχετε εσείς κάποιο κείμενο ή έχει ο κ. Τσάπαλος? Όχι. Διότι είχε ψηφίσει μνημόνιο. Να σας πω και εγώ τι λάθος. Είχε ψηφίσει το μνημόνιο. Υπάρχει κάποιο κείμενο της Νέας Δημοκρατίας να το αναρτήσει ο κ. Τσάπαλος στο Facebook του ή όπου αλλού θέλει να το πάρω να το διαβάσω εγώ, να δω τι κριτική κάναν? Δεν κάναν αυτοκριτική. Άρα δεν υπάρχει κάποιο κείμενο της Νέας Δημοκρατίας. Δεν κάνουν τα κόμματα αυτοκριτική. Όχι, εμείς κάναμε αυτοκριτική. Κάνατε τώρα? Κάναμε αυτοκριτική για το ότι χάσαμε το 19. Και στην Κεντρική Επιτροπή. Μισό λεπτό. Στην Κεντρική Επιτροπή ο Τσίπρας έκανε αυτοκριτική με 3 κεντρικά σημεία για τους λόγους της ήττας και είναι κάτι που θα ξαναεξετάσουμε αναλυτικά μετά τις εκλογές. Να τελειώσω όμως τη φράση. Όχι, αυτό. Ποια είναι τα 3 σημεία αυτά που χάσατε τις εκλογές? Να μην χάσω χρόνο. Το μνημόνιο ψηφίσατε και παραδώσατε την περιουσία του ελληνικού λαού στο κογλίφο. Ωραία. Αυτό ήταν. Επειδή ακούστηκε και πριν μια κριτική γι' αυτό. Για το θέμα του μνημονίου που ψηφίστηκε τον Αύγουστο του 2015, τότε που περίπου 40 βουλευτές μας αποχώρησαν, χωρίς να παραδώσουν την έδρα τους, αποχώρησαν διότι θεωρούσαν ότι την πάρουν μαζί τους. Εντάξει, τι να παραδώσουν, έγιναν εκλογές. Να πω τη γνώμη μου, κύριε Μενάκη, να πω τη γνώμη μου. Δηλαδή τους ρίξατε ένα καρφί τώρα σε αυτό. Μισό λεπτό, να πω τη γνώμη μου. Λέω λοιπόν, διαφωνήσαν, κάναν άλλο κόμμα, έγιναν εκλογές, εμείς πήγαμε στο ελληνικό λαό και είπαμε αυτά κατορθώσαμε και συμφωνήσαμε. Και ο ελληνικός λαός σας επιβράβευσε. Και ο ελληνικός λαός ψήφισε. Αφού είναι μπουταλάς. Άρα, όχι. Πώς δεν είναι μπουταλάς ο ελληνικός λαός? Δεν συμφωνώ εγώ ούτε στην τουρκική έκφραση μπουταλάς. Γιατί? Ούτε έχουμε άλλες ελληνικές λέξεις. Εδώ ψηφίσατε το μνημόνιο, μας καταστρέψατε και σας επιβράβευσε. Ούτε στο να χρησιμοποιούμε κριτική απέναντι στο ελληνικό λαό. Ναι, καλά. Θέλω όμως να πω κάτι σε σχέση που απασχολεί όλους μας. Η ακρίβεια ήταν και είναι εδώ και πρέπει να δούμε τι κάνουμε και να την αντιμετωπίσουμε. Υπάρχει ένα επιχείρημα για το θέμα του ΦΠΑ. Ναι. Εγώ θέλω να συνεισφέρω επιστημονικά σε αυτό το πράγμα, όχι να παρατεθώ πολιτικά ή να πω μια εξυπνάδα. Υπάρχει ένα επιχείρημα ότι αν μειώσουμε τον ΦΠΑ, αυτό δεν θα περάσει στο καταναλωτή. Αυτό τι κρύβει από πίσω του? Η Νέα Δημοκρατία πολύ σωστά την επενώ δημόσια. 19 με 23 μείωσε είτε μειώσεις που ήταν από πριν, είτε παρέτεινε μειώσεις στην οικοδομή, στο τουριστικό πακέτο, στις μεταφορές, στον καφέ, στα μη αλκοολούχα ποτά, στα ιατρικά είδη, στον κινηματογράφο κτλ. Σωστά το έκανε. Έκανε καλό η Νέα Δημοκρατία. Μπράβο της. Όταν λέει λοιπόν ότι αυτό το πράγμα δεν είναι αποτελεσματικό, αυτό ήταν όμως αποτελεσματικό. Τι μας λέει? Τι μας λέει? Ότι αυτό θα το αυξήσει? Σε σχέση όμως με το θέμα του ΦΠΑ και του ειδικού φόρου κατανάλωσης, ήδη 2 συνυποψήφοι του κυρίου Τσάπαλου στη Νέα Δημοκρατία, η κυρία Ζιάγκα, η πρόεδρος των Βεζινοπολών, σοβαρό άτομο με πολιτικές διαφορές, αλλά σοβαρό άτομο. Και ο κύριος Παπαδημητρίου, ο Πάπης Παπαδημητρίου. Διαφορές ιδεολογικές έχουμε, αλλά έχει γνώση των οικονομικών. Έχουν πει δημόσια ότι πρέπει να μειωθεί στα καύσιμα ειδικά ο ειδικός φόρος κατανάλωσης και ΦΠΑ. Και επειδή στα καύσιμα υπάρχει στα μεζινάδικα το σύστημα ισρών εκρών, αν μειωθεί θα περάσει σε 1, σε 2, σε 3 μέρες στην τιμή. Άρα δεν υπάρχει δικαιολογία σε αυτό. Να το κάνει η όποια κυβέρνηση εκλεγεί και εμείς θα πιέσουμε για να μειωθεί η έμεση φορολογία. Αλλά αυτό ακουμπά όλους, έτσι, ανεξαρτήτως ότι έχει ο καθένας το πορτοφόλι του. Δηλαδή και ο πλούσιος και ο λιγότερο πλούσιος και ο φτωχός θα ωφεληθεί το ίδιο. Έχετε κάτι εναντίον των πλουσιών? Δεν έχω καμία. Αλλά εγώ προτιμώ να δώσω περισσότερα στους φτωχούς παρά να δώσω τα ίδια και στους πλουσίους. Το ακούω το επιχείρημα αυτό. Πλούσιοι είναι οι περισσότεροι από τη Νέα Δημοκρατία. Και το σέβομαι. Το ακούω το επιχείρημα αυτό. Και αποδείξαμε ότι είμαστε και το πλέον λαϊκό κόμμα στις εκλογές πέρασαν. Το ακούω το επιχείρημα αυτό, το σέβομαι.
να πω το δικό μου αντεπιχείρημα. Στην έμεση φορολογία δεν υπάρχει αφορολόγητο. Είτε έχεις 3.000 ευρώ το χρόνο να ζεις στην οικογένειά σου, είτε έχεις 30 ή 300.000, η ίδια έμεση φορολογία υπάρχει. Δεν υπάρχει αφορολόγητο όριο. Και δυστυχώς η έμεση φορολογία πλήττει κυρίως τα χαμηλά και τα μεσαία εισοδήματα. Λογικό. Διότι αυτός που έχει 30.000 ατομικό εισόδημα το χρόνο, αλλά ο κύριος Κέρτσος εκτέθηκε πλήρως, διότι πιάστηκε με τη γίδα στην πλάτη κάτω. Στην Ισπανία γιατί απέτυχε το μέτρο της κατάργησης του ΦΠΑ? Η γνώμη μου είναι ότι οποιοδήποτε μέτρο φορολογικό αν πάρεις χωρίς τους αντίστοιχους ελέγχους, εκείνη είμαστε η μαγική έκφραση. Αναλάβατε τον ΕΦΚΑ. Δεν έγινε ανέλεγχη οπότε στην Ισπανία. Ενώ μπορεί να γίνει, όχι, για το θέμα της Ισπανίας, τελειώνω τη φράση εγώ. Μισό λεπτό να τελειώσω τη φράση. Και με τον έλεγχο που γινόταν μαζί με την προσπάθεια, αλλά ήταν ο έλεγχος. Να τελειώσω τη φράση, κύριε Μιλονάκη. Σε σχέση λοιπόν με το θέμα του ΦΠΑ, πρέπει να πάει στα μεγάλα σούπερ μάρκετ και να πει αγοράζεις το μήλο 0,30. Πέρα από το τιμολόγιο αγοράς. 0,30. Πώς το πουλάς 2,5 ευρώ. Εκεί λοιπόν μπορεί να γίνουν έλεγχοι. Δεν θα ελέγξουμε τα πάντα. Το μικρό μάγαζο, ο ένας ο άλλος θα κάνει φοροδιαφυγή. Ξέρει και ο κύριος Τσάπαλος πολύ καλά ότι χωρίς έλεγχο δεν γίνεται τίποτα. Μπορούμε να ελέγξουμε το μεγάλο μέρος της οικονομίας. Τον κύριο Χρυσόγονο. Κύριε Χρυσόγονε, η σειρά του Πασόκ. Το Πασόκ λέει εμείς έχουμε 12 σημεία, τα οποία πολλά από αυτά νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να μην τα χειροκροτήσει. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορεί να μην χειροκροτήσουμε την αύξηση του εισοδήματος του παππού και της γιαγιάς που παίρνει τη χαμηλότερη σύνταξη 350-400 ευρώ. Σε ένα ΕΚΑΣ το οποίο δίνονταν παλιότερα, είχε θεσμοθετηθεί, νομοθετηθεί και ξαφνικά έρχεται το ΣΥΡΙΖΑ, κόβει το 70%, έρχεται η Νέα Δημοκρατία, το τελειώνει τελείως. Λέει το Πασόκ, ΕΚΑΣ. Για πέστε μας, τι άλλα μέτρα μπορεί να πάρουμε άμεσα, που λέει το Πασόκ? Ένα άμεσο μέτρο είναι να αυξήσουμε τους πόρους τους οποίους διαθέτουμε από το ΕΣΠΑ υπέρ της δημόσιας υγείας, που έχει κατεδαφιστεί, όπως το ξέρετε και το βλέπουμε όλοι και στα τραγικά παραδείγματα τα σημερινά. Θα έπρεπε να αυξηθεί κατά τη γνώμη μας από το 2-4% του συνόλου που προβλέπεται με τις κατανομές της κυβέρνησης Μητσοτάκη στο 8 με 10%. Ούτως ώστε να μπορέσει να ανορθωθεί στοιχειωδώς το εθνικό σύστημα υγείας. Δεν υπάρχουν αναισθησιολόγοι στα νοσοκομεία για να γίνουν επεμβάσεις, δεν υπάρχουν ασθενοφόρα, δεν υπάρχουν διασώστες στο ΕΚΑΒ. Είναι μια κατάσταση απαράδεκτη. Λοιπόν, πρέπει να αναβαθμιστεί οπωσδήποτε το δημόσιο σύστημα υγείας, το εθνικό σύστημα υγείας, το οποίο κυρίως να ξεκινήσουμε από την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, διότι αλλιώς δεν κάνουμε τίποτα. Οπωσδήποτε και με έμφαση στις νησιωτικές περιοχές που είναι αυτές οι οποίες έχουν και μεγαλύτερη ευαισθησία για διάφορους λόγους. Και από εκεί και πέρα χρειαζόμαστε ένα μείγμα οικονομικής πολιτικής, όπως το περιγράφουμε εμείς στο πρόγραμμά μας, το οποίο θα στηριχθεί στην ανόρθωση της παραγωγικής βάσης της ελληνικής οικονομίας μέσω της μεταρρύθμισης του ελληνικού κράτους, του κρατικού μηχανισμού, σε αξιοκρατική βάση. Διότι όσο έχουμε το πελατειακό σύστημα και το πελατειακό κράτος και τις λογικές δικά μας παιδιά, δικά σας παιδιά, ρουσφέτια από εδώ, 80 διοικητής στο νοσοκομείο Καρδίτσας που είχε βάλει η Νέα Δημοκρατία, 60 ελεγκτής στον ΟΣΕ, ξέρετε, στη Λάρισα και ούτω καθεξής, αυτές οι λογικές καταστρέφουν την ελληνική οικονομία. Χρειαζόμαστε αξιοκρατία, σεβασμό στους κανόνες, αποδόμηση του πελατειακού συστήματος, ούτως ώστε να μπορέσουμε να παράγουμε περισσότερο. Η Νέα Δημοκρατία στις εκλογές της 21ης Μαΐου πιστώθηκε από τον ελληνικό λαό την οικονομική ανάκαμψη, η οποία υπήρξε όντως από το 2020 ως το 2022. Η Ελλάδα είχε περάσει μια δεκαετία κρίσης και λιτότητας. Καπάκι ήρθε και ο κορονοϊός το 2020 ακόμα χειρότερα. Από το 20 και μετά ήταν φανερό, με την πορεία των πραγμάτων, από την ίδια τη λογική της οικονομίας, ότι θα γινόταν μια μερική επαναφορά προς υψηλότερα επίπεδα. Ο κ. Μητσοτάκης ευτύχησε να βρίσκεται στην Πρωθυπουργία αυτό το διάστημα και πιστώθηκε πολιτικά αυτή την ανάκαμψη. Το ΑΕΠ από τα 165 δισεκατομμύρια το 2020 έφτασε στα 208 το 2022. Και αυτό το βλέπουμε στις κάλπες. Όπως επίσης είναι γεγονός ότι μειώθηκε πολύ και η ανεργία.
Από τα επίπεδα του 27% το 2013 μέχρι το 12%. Είναι πολύ ελαστικές. Ναι, βλέπουμε... όμως αυτό ακριβώς, πάρα πολύ σωστά, αυτό έχει γίνει με ελαστικοποίηση των μορφών εργασίας και με μεροκάματα πείνας, αλλά το χειρότερο ακόμα είναι ότι δεν στηρίζεται πάνω σε στέρεες βάσεις. Διότι έχει επιδεινωθεί το δημόσιο χρέος κατά τουλάχιστον 45 δισεκατομμύρια ευρώ και το κρύβουν με διάφορες λογιστικές αλχημίες, όπως επίσης έχει διονγκωθεί το έλλειμμα του ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών και πλησιάζει πλέον στο 10% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος, δηλαδή στα επίπεδα που βρισκόταν το 2010. Αφού δεν παράγουμε τίποτα. Τίποτα. Ακριβώς. Άρα το θέμα είναι να παράγουμε σε μεγαλύτερη κλίμακα. Από πολλές απόψεις δηλαδή, αυτή η νίκη της Νέας Δημοκρατίας, η οποία διαφάνηκε στις 21 Μαΐου, θυμίζει τη νίκη του Κώστα Καραμανλή το 2007, όπου δεν είχαμε καταλάβει τι μας έρχεται μετά. Λοιπόν, ας ελπίσουμε ότι δεν θα έχουμε πάλι τα ίδια τα χειρότερα, αλλά χρειάζεται αλλαγή πορείας. Χρειάζεται ένα άλλο μείγμα οικονομικής πολιτικής, το οποίο θα κάνει μια σωστή εξισορρόπηση μεταξύ φόρων από τη μία και κοινωνικών παροχών από την άλλη, ούτως ώστε να μπει η χώρα σε τροχιά βιωσιμότητας και βέβαια αυτό πρέπει οπωσδήποτε να έχει στο στόχαστρό του και τη νέα γενιά. Εμείς λέμε στο πρόγραμμά μας, σε αυτά τα 12 σημεία, ότι πρέπει να υπάρξει ένα μεγάλο πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας, με τουλάχιστον 150.000 κοινωνικές κατοικίες, που δεν χρειάζεται τα πολλά λεφτά για να το κάνεις. Μπορείς να δώσεις φορολογικά κίνητρα προκειμένου να μπουν στην αγορά κατοικίας τα πολλές χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες σπίτια που είναι σήμερα κλειστά για διάφορους λόγους και αντικίνητρα φυσικά για όσους τα κρατούν κλειστά. Αυτό ήδη θα μείωνε τα πρέπει ενοικία. να ξεκινήσουμε να σκεφτόμαστε πάλι την παλιά εργατική κατοικία, τον ΟΕΚ. Όχι, εμείς δεν είμαστε υπέρ αυτού του μοντέλου, να δώσουμε δηλαδή κατοικίες δωρεάν στον κόσμο. Είμαστε υπέρ του μοντέλου να χτίσουμε... Για τους νέους ανθρώπους λέω, όχι για τον κόσμο. Ναι, για τους νέους ανθρώπους. Ή ένα ατοκοδάνιο στα νέα παιδιά. Όχι, εμείς είμαστε υπέρ του μοντέλου να υπάρξει ένα πρόγραμμα πέρα από τις κατοικίες που θα μπουν, που είναι σήμερα κλειστές, με φορολογικά κίνητρα και αντικίνητρα, να υπάρξει πρόγραμμα κατασκευής κοινωνικής κατοικίας που θα διατίθεται έναντι χαμηλού ενοικίου σε νέα ζευγάρια, νέα ζευγάρια με παιδιά, θα διατίθεται έναντι χαμηλού ενοικίου, όχι σε ιδιοκτησία. Δηλαδή το θέμα μας δεν είναι να δημιουργήσουμε μια νέα γενιά ιδιοκτητών. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Χρυσόγονε, δεσμεύεστε ως παράταξη ότι δεν θα υπάρχει καμία αύξηση φόρου για κανέναν Έλληνα πολίτη ή για καμία επιχείρηση που δραστηριοποιείται στη χώρα μας? Γιατί να μην υπάρχει αύξηση φόρου, κύριε Τσάπαλε, στις μεγάλες επιχειρήσεις? Έχουμε 150 εισηγμένες στο χρηματιστήριο επιχειρήσεις, οι οποίες το 2022 έκαναν ρεκόρ κερδών 15 ετίας. Σας άκουγα πριν που λέγατε για τα υπερκέρδη στην ενέργεια ότι δίθεν τα φορολογήσατε. Άρα μόνο σε αυτές αυξήσετε. Μόνο σε αυτές. Σε καμία άλλη επιχείρηση δεν θα αυξήσετε. Δεσμεύεστε μόνο για αυτές τις 150 επιχειρήσεις. Στις μεγάλες επιχειρήσεις που είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο, βεβαίως. Δεν είναι μόνο 150. Είναι 150 είναι εισηγμένες. 150 είναι εισηγμένες. 150-160. Ωραία, άρα μόνο για αυτές. Να ξέρουμε δηλαδή ότι το Πασόκ δεν θα αυξήσει κανέναν άλλον φόρο. Να σας πω πραγματικά στοιχεία. Μισό λεπτάκι. Να σας πω πραγματικά στοιχεία, γιατί είπατε προηγουμένως για τα υπερκέρδη στην ενέργεια. Μισό λεπτό όμως για να πάμε στον κύριο Μαυρόπουλο. Ναι. Η μεγαλύτερη ελληνική εταιρεία ενέργειας, από και το όνομά της δεν είναι κρυφό, η Motor Oil, το 2020, για το 2021, συγγνώμη, είχε διανύμει μέρισμα 40 cents. Το 2022 μοίρασε μέρισμα 1 ευρώ και 10 cents και τώρα εξήγηλε σήμερα, γι' αυτό το είδα κατά σύμπτωση σήμερα στο ίντερνετ, εξήγηλε σήμερα ο μεγαλομέτωχος θα μοιράσει 1 ευρώ και 60. Αν ο τετραπλασιασμός των μερισμάτων μέσα σε 2 χρόνια δεν είναι υπερκέρδος, τι είναι? Και γιατί να μην φορολογηθεί αυτό? Για την ίδια στιγμή, υπερφορολογούμε όμως τη συγκεκριμένη εταιρεία και έχουμε πάρει χρήματα από τη συγκεκριμένη εταιρεία εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Δηλαδή. Είναι κακό δηλαδή μια εταιρεία να αναπτύσσεται και την ίδια στιγμή το κράτος να λαμβάνει και το υπερκέρδος της? Και πώς καταφέρνει να τετραπλασιάζει τα μερίσματά της μέσα σε 2 χρόνια? Πώς το καταφέρνει αυτό? Τι είναι, ο μάγος που δίνει? Μα συγγνώμη, τα τελευταία 2 χρόνια είχαμε ενεργειακή κρίση. Προφανώς πάμε στον κύριο Μαυρόπουλο. Δεν έχω άλλο χρόνο. Πάμε στον κύριο Μαυρόπουλο. Γιατί αυξήθηκαν τα έσοδα. Το ΜΕΡΑ25. Αυτό λέμε. Και γι' αυτό ήρθε η κυβέρνηση και παίρνει τα υπερκέρδη. Πρέπει να ανέβουν οι μισθοί. Πρέπει να ανέβουν οι συντάξεις, πρέπει να δοθούν 13η-14η σύνταξη. Αυτά δεν τα ακούω από κανέναν. Μπήκαμε στην κανονικότητα πάλι. Κοιτάξτε να δείτε, πριν σας πω τι λέει το ΜΕΡΑ25, θέλω να αναφερθώ σε κάτι που είπε ο κύριος Αλεξιριάδης, ο οποίος δυστυχώς ήταν απαξιωτικός για τους πρώην συντρόφους του που αφήσαν τη βουλευτηλίκια, υπουργηλίκια, γενική γραμματής και βγήκανε στο δρόμο και καλά θα κάνει να επανορθώσει.
Και όσον αφορά το ότι ο λαός επιβράβευσε το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ το 2015, αν ήξερε ο λαός ότι θα υπήρχε ο νόμος Κατρούγκαλου, οι πληστηριασμοί, τα φαντς, τα λιμάνια, τα αεροδρόμια, γιατί όταν τα λέγαμε τότε εμείς, μας λέγαν όλους γραφικούς, δυστυχώς φάνηκαν στην πραγματικότητα. Ο κύριος Αλεξιάδης έκανε την πολιτική του επιλογή, δέχτηκε να ανανεώσει την εθελοντική εισφορά των εφοπλιστών και συγχρόνως να υπάρχει επίθεση στα λαϊκά στρώματα στη φορολογία, δεκτή η επιλογή του, την κρίνουμε πολιτικά, δεν τον απαξιώνουμε όμως. Σαν προσωπικότητα, κρίθηκε, εκπαίδευσε ένα λαό από που ήταν στα κάγκελα, εν πάση περιπτώσει, και ήθελε να κάνει τη ρήξη με αυτές τις πολιτικές πάνω σε δεξιά πολιτική και δυστυχώς τα αποτελέσματα αυτά φανήκαν σε αυτές τις εκλογές. Εκπαιδευμένος σε αυτό το μονόδρομο, διάλεξε το original. Από εκεί και μετά λοιπόν. Το original ποιο εννοείται τώρα, η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία. Όσον αφορά... Άρα λοιπόν είπατε ότι έχουν την ίδια πολιτική, απλώς είναι θυγατρική ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν λέμε ότι όλοι οι άνθρωποι είναι οι ίδιοι, έχουν την ίδια αντίληψη για τον κόσμο, αλλά στην πολιτική που εφαρμόζουν έχουν ταυτιστεί. Αυτά που λένε για κοστολογημένα προγράμματα και όλα τα υπόλοιπα είναι παραμύθια. Αν φτερνιστούν οι Βρυξέλλες, η Βίξη, η Κομισιόν, δεν πρόκειται να κάνουν και μια μεγάλη διαμαρτυρία σε εταιρείες διαχείρισης δανείων. Βεβαίως. Καλά κάνετε και να τους έχετε αποκριτά. Κάναμε και σήμερα, κάναμε και χτες, κάνουμε και κάθε μέρα για να προστατέψουμε τη λαϊκή κατοικία και περιουσία και τις πρώτες κατοικίες και φυσικά δεν μασάμε τα λόγια μας, δεν χαϊδεύουμε τα αυτιά κανενός. Είναι καθαρά ταξικά προσανατολισμένος το σχέδιό μας που έχουμε το προγραμματικό. Μιλάμε για την, ας πούμε παράδειγμα, για τον έμφυα, ότι κάτω από 100.000 θα μηδενίσει ο έμφυα, θα μειωθεί 5% μέχρι τις 800.000, από τις 800.000 και πάνω θα έχουμε αύξηση κατά 10%. Μιλάμε για μείωση του ΦΠΑ από το 24% στο 15%, μείωση του ΦΠΑ από το 13% στο 6%, μηδενισμός του ΦΠΑ σε όλα τα αγαθά και στα είδη πρώτης ανάγκης. Μιλάμε για το φόρο ψηφιακών κολοσσών με 5% όχι επί των κερδών, αλλά επί των τζίρων του. Και φυσικά μιλάμε για ενιαία φορολόγηση εισοδημάτων ανεξαρτήτως πηγής. Δεν μπορεί, ας το πούμε, ένας με 10.000 ετήσιο εισόδημα να πληρώνει 9% και με 11.022 και τα μερίσματα να φορολογούνται με 5%. Είναι εντελώς άδικο. Άρα τα μερίσματα πού πρέπει να πάνε? Σε αυτή λοιπόν τη διαδικασία η κλιμάκωση που έχουμε είναι όλα τα εισοδήματα φορολογούνται ενιαία. Μέχρι 10.000 υπάρχει το αφορολόγητο. Προοδευτική κλιμάκωση μέχρι τις 100.000 για όλα τα εισοδήματα, ανεξαρτήτως από πού προέρχονται, και από 100.000 και πάνω για κάθε 1 ευρώ φορολόγηση 50 λεπτά. Και επειδή μιλάμε τώρα δηλαδή για τα υπερκέρδη, όπως λέει η Νέα Δημοκρατία, ότι φορολόγησε και από αυτά έδωσε τα πας. Η φορολόγηση των υπερκερδών, ξέρετε ποια είναι? Τα υπερκέρδη καταρχήν, οι εταιρείες όλες αυτές, με λογιστικά τερτύπια τα μηδενίζουν. Εμείς λοιπόν λέμε πλαφών στις τιμές με συγκεκριμένο κέρδος για να μην μπορεί να διαφύγει κανείς, και διοικητικά μέτρα στα σούπερ μάρκετ, εάν και εφόσον κερδοσκοπούν. Λοιπόν, ένα λεπτό ο καθένας, παρακαλώ πάρα πολύ. Για ποιο λόγο, κύριε Τσάπαλε, θέλετε να είστε μια αυτοδύναμη κυβέρνηση και μάλιστα με ισχυρή αυτοδυναμία? Γιατί η Νέα Δημοκρατία θέλει να συνεχίσει την πορεία της χώρας προς την ανάπτυξη, προς την προσέλκυση περισσότερων επενδύσεων, προς την ταχύτερη αποκλιμάκωση της ανεργίας, προς την επιστροφή των ακόμα περισσότερων νέων ανθρώπων που είχαν εγκαταλείψει τη χώρα μας στο εξωτερικό τα τελευταία χρόνια πάλι πίσω στην πατρίδα μας, γιατί όπως αποδείχθηκε και στην κάλπη στην ουσία τα προηγούμενα 4 χρόνια όλο και κάτι καλό κάναμε για την πατρίδα μας, όλο και κάτι καλό αφήσαμε πίσω μας. Στο κομμάτι της δημόσιας διοίκησης ψηφιοποιήθηκαν πάρα πολλές δομές. Στο κομμάτι της αποκλιμάκωσης των εκκρεμών συντάξεων, νομίζω δείξαμε από τα δείγματα γραφής. Δείξαμε ότι είμαστε μια φιλοεπενδυτική. Με πόσους βουλευτές θα είσαστε ευχαριστημένος? Μια φιλοεπενδυτική, αλλά και μια κυβέρνηση υπέρ του πολίτη που υπερασπίζεται τα δικαιώματά του στην πράξη. Είστε ευχαριστημένοι στην πράξη? Αυτό το οποίο θα μας κάνει να είμαστε ευχαριστημένοι είναι αυτό το οποίο θα κάνει και τους πολίτες να είναι ευχαριστημένους. Δηλαδή. Και αυτό θα είναι μια αυτοδύναμη
κυβέρνηση για να έχουμε μια αυτοδύναμη με 151 πατρίδα. είστε αυτοδύναμη. Μια αυτοδύναμη, ισχυρή αυτοδύναμη κυβέρνηση για να έχουμε μια ισχυρή αυτοδύναμη πατρίδα. Πόσο είναι το ισχυρό? Αυτό που προβλέπει και το Σύνταγμα, τουλάχιστον 151. Όσο παραπάνω πάμε, άρα 151 θα είστε όσο ισχυροί. παραπάνω πάμε, τόσο το καλύτερο. Ωραία. Και δεν είπε κάτι διαφορετικό ο Πρωθυπουργός εχθές στη συνέντευξή του. Είπε ότι αυτό το οποίο θέλω είναι μια αυτοδύναμη κυβέρνηση, γιατί δεν υπάρχουν άλλες εναλλακτικές. Όσο πιο αυτοδύναμη και πιο ισχυρή είναι, τόσο πιο ισχυρή πατρίδα. Πρώτα απ' όλα το Σύνταγμα, και έχουμε εδώ και τον ειδικό που μπορεί να μας τα επιβεβαιώσει, δεν λέει ότι πάμε να εκλέξουμε αυτοδύναμη κυβέρνηση. Το Σύνταγμα λέει ότι εκλέγουμε βουλευτές οι οποίοι μετά μέσα στη διαδικασία της Βουλής εκλέγουν κυβέρνηση. Αυτό το λέμε εμείς, γιατί διαφορετικά να εκλέξουμε ο πολίτης εσάς. Δεν έχω άλλο χρόνο, μας πω στον αέρα. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το θέμα αυτό, καλό είναι να επιμένει η Νέα Δημοκρατία και να λέει θέλω ισχυρή αυτοδύναμη κυβέρνηση. Σε ό,τι αφορά τα όσα ακουστήκαν εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ από το ΜΕΡΑ. Κοιτάξτε, εμείς δεν απαξιώνουμε, κριτική κάνουμε. Κριτική. Και εκτός από την περίοδο του σταλινισμού, η κριτική στην αριστερά είναι καλοδεχούμενη. Εμείς ζητούμε από τους πολίτες να μας εμπιστευθούν περισσότερο ακόμη από ό,τι μας εμπιστεύτηκαν στις 21 Μαΐου, ούτως ώστε να ανοίξει ο δρόμος, ώστε στις εκλογές του 2027 να διεκδικήσουμε την κυβέρνηση της χώρας. Μάλιστα. Και να ανατρέψουμε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη, η οποία δυστυχώς θα μας κυβερνήσει για άλλα 4 χρόνια. Στο σκληρό μονόδρομο του νεοφιλελευθερισμού, που μέχρι το 2060 δυστυχώς έχουμε πλεονάσματα και μνημόνια, δεν χρειάζεται άλλο ένα κόμμα αντιπολίτευσης, αλλά χρειάζεται μια ισχυρή αριστερή αντιπολίτευση. Μαζί με το ΚΚΕ λοιπόν και το ΜΕΡΑ25, το οποίο είναι ανοιχτό σε όλες τις εκφράσεις της ριζοσπαστικής αριστεράς και της οικολογίας, πρέπει ο κόσμος να το στηρίξει. Πρέπει να μπει δυνατό το ΜΕΡΑ25 στη Βουλή για να εκφράσει τα κινήματα και στους δρόμους και στη Βουλή. 22.000 εκλογικά τμήματα είναι. Μία ψήφο σε κάθε εκλογικό τμήμα για να έχουμε μια ισχυρή αριστερή αντιπολίτευση. Στη Νέα Δημοκρατία, κύριε Τσάπαλε. Κύριε Τρίφωνα Αλεξιάδη, καλή επιτυχία και στο ΣΥΡΙΖΑ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Στον κύριο Χρυσόγονο, καλή επιτυχία στο Πασόκ και άνοδο, όπως θέτε. Και στον κύριο Μαυρόπουλο να μπείτε στη Βουλή, το ΜΕΡΑ25, Συμμαχία για Κήρυξη. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, τελειώσαμε για σήμερα. Αύριο πρώτα ο Θεός θα είμαστε εδώ 9 η ώρα ακριβώς. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.